Το Σάββατο ένα ραβάνε της Σπυριδούλας. Ποια είναι αυτή? Η καθαρίστρια που έχουμε στο εργοστάσιο. Μπα, βρέθηκε άντρας να την πάρει αυτή είναι. Γιατί τι έχει κοπέλα? Ποιον βλαμμένο παίρνει? Τον Ηλία τον οδηγό. Του φέξε. Ήρθε το πρωί στο γραφείο μου η Σπυριδούλα αυτοπροσώπος και μας κάλεσε οικογενειακός. Θα κάνουν ένα γλεντάκι σε μια ταβέρνα. Της είπες πως έχουμε πένθος? Και βέβαια της το είπα. Στείλε την Ασπασία να της πάρει καμιά φρουτιέρα. Βάλτη σε ένα φάκελο 2-10 και έξω από την πόρτα. Δεν μας κάλεσε για το δώρο η κοπέλα. Όχι, μας κάλεσε γιατί μας αγαπάει. Για την καρδιά της μας κάλεσε. Είναι ντροπή να μην πάμε. Ας πάνε τα κορίτσια, η Ντορίτα και η Ασπασία. Εμάς γριές γυναίκες που να μας τρέχουνε. Εγώ στον αραβόνα της Σπυριδούλας. Γιατί τι έχει ο αραβάνας της Σπυριδούλας? Που δεν τρώνε όλοι κρέατα. Θες να τρώνε αγάπη μου στον αραβάνα ραδίκια? 3 γουρουνόπουλα θα φέρουνε. Σαν τι θα τα φέρουνε? Σαν καλεσμένους, σαν τι δεν θα τα φέρναμε? Σαν να το βλέπω το σκηνικό. Θα χορεύουνε Γιάννη μου το μαντήλους, θα μου εύχονται και στα δικά σου. Τι θες να σου εύχονται περαστικά? Όπως κανονικά θα έπρεπε. Μη μου κολλάτε, είπα δεν πάω. Ορίστε, η Ντορίτα δεν πάει, εμείς δεν πάμε. Ας πάει η Ασπασία που πετάει τη σκούφια της για κάτι τέτοιο. Σαν νομίζω ότι τους να πάρουμε. Μπορούμε να πάμε για μια ώρα, να πιούμε ένα ποτό, να ευχηθούμε. Εγώ δεν βγαίνω από το σπίτι μου, έχω πένθος. Όσο πένθος έχεις εσύ, έχω κι εγώ. Τι έπαθε, Χριστίνα? Θυμήθηκε το μακαρίτι. Α, την καημένη. Αφού απόκλαψαν όλοι, δάκρυσε και η χείρα. Πού βρίσκομαι? Πού είναι το κλεφτοφάναρα? Λοιπόν, κορίτσια, καληνύχτα, η ώρα είναι καλή, να ζήσουμε. Σάσα, κατάλαβες τι έγινε απόψε? Αμέ, αραβωνιάστηκε ο Ηλίας στη Σπυριδούλα. Να σου πω, τον είδες πως με κοίταγε, τι ματιές μου έδειχνε. Ναι. Για ποια λέει? Για τον γαμπρό, τον Ηλία. Την κοίταζε ο Ηλίας. Α, βέβαια, όχι μόνο την Χριστίνα, όλες μας παίζει το μάτι του Ηλία γενικώς. Εγώ χαμπάρι δεν πήρα. Γιατί σ' αθώα, μωρό μου. Σάσα, τον αγαπώ. Έλα τώρα να σε πάω, νανάκια, έλα. Τον αγαπώ. Για ποια λέει? Είπαμε, για τον Ηλία. Αγαπάει τον Ηλία. Τώρα πια δεν μπορούμε να στο κρύψουμε, Ασπασία. Σάσα, έπρεπε να τον δεις πως με μάλωνε, δεν μ' άφηνε να πιω. Ο Ηλίας όλα αυτά. Ποιος άλλος? Γιατί δεν την άφηνε να πιει? Απ' την τσιγκουνιά του. Δεν τον επρόσεξες. Τις μπουκές μας μέτραγε. Αν να χαθεί ο σπαγκοραμένος. Λοιπόν, τον αγαπώ, θέλω να το φωνάξω να το μάθει όλος ο κόσμος. Ναι, να σε πάω τώρα να κοιμηθείς και αύριο θα σε πάω στο λικαβιτό να το φωνάξεις. Όχι, να το φωνάξω, δεν φοβάμαι κανένα, τον αγαπώ. Όχι κανένα, ναι. Αλλά έλα τώρα να σε πάω να κοιμηθείς με Φέρτε μου τη μαρκάτερα να τη σκίσω σαν σαρδέλα. Όχι τώρα, αύριο. Όχι τώρα θα μου τη φέρετε τώρα. Φέρτε μου τη μαρκάτερα τώρα. Σ' ακούω! Α, μου τη φέρατε. Τι με θες? Τι θέλω? Να της πεις καληνύχτα. Α, ναι. Καληνύχτα, μητέρα. Για έλα να σε μυρίσω. Γιατί τι είσαι η τροχιά? Βρωμάει το χνάτο της. Ναι, ανέκαθεν το είχε αυτό η Χριστίνα. Γι' αυτό δεν έχει πολλές φίλες. Μόνο εμένα είναι που μπορεί να αντέξω την πόχα. Τράβα να κοιμηθείς και τα λέμε το πρωί. Άντε κι εγώ να πηγαίνω. Όχι, θα σου λένε, μα μην με καταλάβει. Καλά, εντάξει, μόνο μου, αλλά θα μείνω κοντά σου, θα μείνω κοντά. Μου χαράξε πολύ. Καληνύχτα, μητέρα. Ήπιες κι εσύ? Εγώ? Όχι. Μόνο εμφιαλωμένο νερό ήπια. Και σόδα. Λίγο. Μεγάλο κόκκο μας βρήκε. Τι είναι καλέ? Είναι έξω από το σπίτι της απαντημένη Ναταλίκα και Κορνάρη. Ναταλίκα και Κορνάρη. Μου φαίνεται είναι αυτός από την ταβέρνα. Α, καήκαμε! Πήγαινε γρήγορα να ανοίξεις πριν ξυπνήσει η γριά. Τρέχα. Χριστινάκη, σήκω. Σήκω, ξύπνα. Τι έγινε? Ακόμα εδώ είσαι, Μαρή. Πήγαινε γρήγορα να ανοίξεις. Έλα, σήκω, έχουμε ψαφιρέους. Ποιος είναι ο Αντωνάκης μου? Ποιος Αντωνάκης σου, Μωρή. Άντε και έχει να γίνει ο χαμός. Προχώρα, έλα. Τώρα καλέ. Σκάσε καλέ. Ένα λεπτό. Πού την άμορε? Καλησπέρα, πώς είστε? Ποιος είναι? Εγώ είμαι κουκλάρα μου.
Εγώ που σου χάραξα πορεία. Συγγνώμη, η ταλίκα με τον μπρόκολο απ' έξω δικιά σας είναι? Γιατί, ερωτήσει? Όχι, ενημερωτικά ρώτησα. Ποιος είστε κύριε, τι Τώρα τι θέλετε? μου παραστείνει στην Παρθένα? Δηλαδή όταν μου τραγούδας και μου κουνιώσουν καλά ήταν. Εγώ σου τραγούδαγα και σου κουνιόμουνα. Όχι, όχι, καλά, παρεξήγηση. Για άλλο μου τα έκανε. Τι συμβαίνει, Χριστίνα? Τώρα δέσαμε. Βεβαίως, θα σας εξηγήσω, δεν έχω κανένα πρόβλημα. Ο κύριος, Ζαγανιάρης. Αρτέμις Ζαγανιάρης. γνωστός και μη εξαιρεταίος. Χάρηκα. Ο κύριος Αρτέμις που λέτε είσαι, Ήρθα με σκοπό, μαντάμ. Τι σκοπό? ήρθε για την ντομάτα. Μπορεί για την ντομάτα, για την πατάτα, για ό,τι γουστάρεις ήρθα. Ήρθε για την ντομάτα. Ναι, προμηθευτής από τους καλύτερους. Και γιατί ήρθε εδώ τέτοια ώρα? Δεν καταλάβατε κύριε. Δεν έπρεπε να τη φέρετε εδώ την ντομάτα, στο εργοστάσιο έπρεπε να τη φέρετε. Στο εργοστάσιο? Ναι, στο εργοστάσιο. Στο εργοστάσιο, όπου γουστάρεις. Σε φωτοτίνεται! Ασπασία, συνόδευσε τη γιαγιά. Προς το παρόν τη γλιτώσαμε. Στην πενίδρια. Θες να καθαρίσω? Τι να καθαρίσεις? Θα τη φορτώσω στην ταλίκα, το βραδάκι περνάω από ιστμό και... Ρε που πέσαμε, πήγαινε από εδώ άνθρωπε μου να χαρείς τα μάτια σου. Όχι, μαζί θα φύγω. Βρέσε, Πάρ' την τσάντα Χριστιανέ και μια μου. ζακέτα και πάμε. Ακόμα εδώ είστε! Άμα θες πάρει και τη χαζή μαζί. Άσε με άνθρωπε, Έλα το. άφησέ με θα γριέψω. Δεν πάω να βαλάξω το 100. Έλα εδώ μωρέ που μου... Κακούργα γυναίκα με βασανίζει. Γιατί να φωνάξω. Τι γίνεται εδώ? Και έλεγα ποιος μας λείπει. Αντώνη με το φανελάκι. Τι θες εσύ εδώ? Αυτός τι θέλει εδώ? Εγώ τι θέλω εδώ? Πιτσιρίκο, τι τρέχει ρε. Λέω να ρεώνουμε σιγά σιγά να φεύγουν οι πρωινοί. Ρε Μαγκάγη, δεν πετάγεσαι κατά περαία μεριά να δεις μπας και κουνιούνται οι βάρκες. Τι λένε, δεν καταλαβαίνω. Σκάσε τώρα, μιλάνε αντρικά. Ρε Μπάρμπα, για πάμε λίγο έξω να σου εξηγήσω το όνειρο. Και δεν πάμε μωρή παλιοκασόβρα. Ποιον είπες κασόμπρα? Εσένα ρε μπάμια. Εμένα είπες μπάμια. Εμένα είπες μπάμια. Αντώνη, μην το παρεξηγήσεις. Ρε εσύ μου πει το λεξιλόγιο της δουλειάς του, μη Αντώνη. Θα συζητήσουμε πολιτισμένα. Σκάστε ρε εσείς. Τι μιλάτε. Έλα έξω ρε. Ναι ρε πάμε έξω. Έλα έξω. Έλα έξω. Γαμώτε τη φωτογραφική. Δεν το πιστεύω αυτό που σημαίνει απόψε, δεν το πιστεύω. Αυτό ήταν. Το σκότωσε. Ποιον? Άμα με ξαναχρειαστείτε τίποτα, φωνάξτε με, έτσι. Ένα όμορφο αμάξι με δυο άλογα, να μου φέρετε τα μάτια μου σαν κλείσω, οντουνιά με τα στραβά και τα παράλογα. Ακούς, έτσι θέλω να με πάτε όταν θα έρθει η ώρα μου. Πώς καλέ? Ένα αμάξι με δύο άλογα, ένα άσπρο και ένα μαύρο. Ιησούς Χριστός Νικά, μα αμάξι παν τις νύφες. Αφού δεν πήγα νύφη, θα πάω νεκρή. Καλά, ας έρθει εκείνη η ώρα. Καλημέρα. Ντορίτα, έλα εδώ που σε θέλω. Θα τα τακτοποιήσω εγώ τα άλογα. Δεν τη θέλω για τα άλογα. Τι συμβαίνει καλέ, τι άλογα λέτε? Η γιαγιά θέλει όταν πεθάνει να την πάμε με αμαξάκι σαν αυτά που έχουν στις πέτσες. Χθες το βράδυ, αργά στο δωμάτιό μου είχα μια επίσκεψη. Επίσκεψη? Ήρθε και με βρήκε ο Άγιος Ραφαήλ. Να με πιστεύετε. Πόσαμε και δεν μου λες τι σου έφερε? Τι να μου φέρει. Τι έτσι με άδεια χέρια ήρθε? Η ίδια η μάνα σου έγινε σαν άγωγη και βλάσφημη. Καλά, τις προάλλες δεν είχε έρθει η Αγία Ζηνοβία. Πέρασε απλώς να δει τι κάνω. Ο Άγιος Ραφαήλ είχε λόγο που ήρθε. Τι λόγο είχε μες στη μαύρη νύχτα? Παραπονέθηκε που τόσα χρόνια δεν έχω πάει στη Μυτιλήνη να τον δω. Πήγαινε να τον δεις. Μόνη μου. Από την Ασπασία. Δεν τρελάθηκα, 100 φορές έχω πάει, ούτε τα μέρη να ήμουνα. Πήγαινε με τη μάμα. Τώρα μάλιστα βρήκες άνθρωπο πιστό και θεοζευούμενο. Πήγαινε με καμιά ξαδέλφη σου. Έχω ακόμα καμιά ζωντανή. Χριστίνα, έλα να ακούσεις. Τι έγινε καλά? Για πείτε της τα νέα. Ξέρεις ποιον είδα χθες το βράδυ μέσα στο σπίτι. Α, ναι, το ξέρω, τον είδα κι εγώ για μια στιγμή. Αλήθεια τον είδες. Πες τους, γιατί κοντεύουν να με βγάλουν τρελή. Εδώ πρόκειται για ομαδική παράκρουση. Όχι, έχει δίκιο γιαγιά, αφού τον είδα κι εγώ, αλλά δεν του μίλησα. Γιατί του κρατάς μούτρα? Εσύ τι ώρα τον είδες. Την ώρα που πήγαμε για ύπνο. Α, εγώ τον είδα αργότερα. Αργότερα, γιατί ξανάρθε? Τι πράγματα είναι αυτά. Πώς μπορεί να βγαίνει έτσι μες στο σπίτι? Ξέρεις τι γίνεται, έχει δικό του κλειδί γι' αυτό. Καλή, εσείς θα με τρελάνετε. Ποιος έχει δικό του κλειδί, ο Άγιος Ραφαήλ? Συγγνώμη, ποιον είδες εσύ? Τον Άγιο Ραφαήλ.
Εσύ ποιον είδες? Δεν τον είδα καλά. Ήτανε πλάτη, είδα μόνο τα φτερά. Δεν αντέχω άλλο, θα λαλήσω. Ο Άγιος Ραφαήλ ήρθε στη γιαγιά της, ζήτησε να πάει στη Μυτιλήνη. Τι λες, Χριστίνα μου, πάμε μαζί στη Μυτιλήνη? Τι να πάω να κάνω καλά στη Μυτιλήνη? Είναι μια ευκαιρία να πάμε και οι δυο να τους ζητήσουμε συγχώρεση. Για ποιο πράγμα να του ζητήσω εγώ συγχώρεση? Εσύ ξέρεις. Εγώ ξέρω, εσύ τι ξέρεις. Δεν πιστεύω να είσαι κανένα μάρτυτη. Που ξέρεις, μπορεί και να είμαι. Πάντως εγώ στη Μυτιλήνη δεν προλαβαίνω να έρθω. Έλα, βρε Χριστίνα, αν πας εσύ θα πάω κι εγώ. Άσε με, ρέσπαση έχεις τώρα. Βρε Χριστίνα, μια ευκαιρία είναι να έρθεις να προσκυνήσεις. Θα πάω του χρόνου. Του χρόνου μπορεί να μην ζεις. Καλά σου λέει. Άσε τα διαλοκάρια, με γλωσσοβάγατε πια. Θέλεις να σου έρθει και σένα ο Άγιος Ραφαήλ να σου παραπονεθεί? Ή προτιμάς την Αγία Ζηνοβία? Παιδί μου, δεν καταλαβαίνεις γιατί σου έρχονται τις νύχτες οι Άγιοι. Βλέπουνε που αργείς να πας και ανησυχούνε, κατάλαβες. Να χαθείς. Φυρί, το πάει να της έρθει κανένας Άγιος το βράδυ. Ναι, εντάξει, αν και δεν μπορούσα να Καλησπέρα. Γεια σου, μάμα. Τι νέα? Τα ίδια, τα δικά σας. Εμείς το Σάββατο πάμε στη Μυτιλήνη. Βοήθειά σας. Θα πάω κι εγώ μαζί τους. Μπράβο, Τωρίτα μου, μπράβο. Γιατί τέτοια χαρά? Πώς, θα πας στη Μυτιλήνη, θα δεις τον Άγιο, με τόσο καλή παρέα. Είδες τώρα που ζηλεύεις? Και πώς λέτε να πάτε, Με το αεροπλάνο. εγώ στη Έστες θα πήγαινα με το πλοίο. Με το πλοίο τόσες ώρες. Ναι, αλλά το χαίρεσαι το ταξίδι, ευχαριστιέσαι το Αιγαίο. 12 ώρες πάνω στο πλοίο, μάλλον θα τους συγχαθούμε το Αιγαίο. Α, την παιδί μου, αυτή θέλει να θαλασσοπνιγούμε. Να πω, όχι πως, αλλά πόσο λέτε να μείνετε, Κοίταξε, θα φύγουμε Σάββατο πρωί και θα γυρίσουμε Κυριακή βράδυ. Α, λίγο θα μείνετε. Το θέμα είναι και κανένα άλλο μέρος, να δείτε, ας πούμε, το Μόλιβο, του Νεφταλού. Δεν πάμε για διακοπές, μαμά, έχουμε και δουλειές. Τι δουλειές έχετε, σας περιμένουν τα μωρά. Θα αφήσω εγώ την Τιτίκα μόνη και έρημη. Τη Τζιτσίκα, εγώ, σαν δικό μου γιατί θα την κοιτάξω. Καλά λέει Χριστίνα, ας δούμε και κανένα άλλο μέρος στη Λέσβο. Ας μείνουμε 2 μέρες παραπάνω. Τώρα η αλήθεια, ας πούμε, άμα θες να τη δεις, να πεις την είδα, ας πούμε, τη Λέσβο, 1 μήνα τον χρειάζεσαι. Σιγά να μην κάτσουμε 1 μήνα. Τελείωσε. Το Σάββατο θα πάμε, την Κυριακή θα γυρίσουμε. Τελεία και παύλα. Γεια σου, μάμα! Βρε, καλώστες. Πώς ήταν το ταξίδι σας? Φρίκι, πέσαμε σε κενό αέρο, στα ντερά μας βγάλαμε. Φύγαμε ματιασμένες, εγώ σας το είπα. Αχ, το σπιτάκι μου. Αχ, Εσύ πώς τα πέρασες, μάμα? Πώς θα το περάσω εγώ εδώ ήσυχα. Κανένα τηλέφωνο πήρε κανείς? Ποιος δεν πάρει τηλέφωνο? Της λέω γενικά. Όχι, κανένας. Ο Αντώνης έδωσε κανένα σημείο ζωής? Κανένα. Δεν το παίρνεις εσύ κανένα τηλέφωνο? Άσε, μωρέ, αύριο. καλέ, τι ωραία εικόνα είναι αυτή. Αχ, έφτιαξε τηλεόραση. Έτσι δεν ήτανε? Έφερες μάστορα. Άντε καλά, λείπατε εσείς και θα έφερνα εγώ ξένον άντρα μες στο σπίτι. Διόρθωσε την Κεραία. Έχουμε κεραία, δεν το ξέρω. Έλα, Αντώνη, πες μου, πώς έγινε? Άντε πάλι, βρε το Ρίτα, σου είπα δεν κάνει να του τη θυμίσουμε αυτή τη σκηνή. Του κάνει κακό. Καλά, μη μου πεις. Έλα, εντάξει, ήταν η κακιά η ώρα. Μα τι κακό θα σε είδε και σένα. Γιατί πάθατε κι εσείς τίποτα? Παραλίγο να αφήσουμε τα κοκαλά μας στο Αιγαίο. Τα σκυλόψαρα θα μας τρώγανε. Δεν θα την ανακαλύψω αυτή που μας ματιάζει. Έτσι θα της βγάλω το μάτι, με το δάχτυλο. Καλημέρα σας. Καλημέρα. Τι κάνετε? Γνωρίζεστε? Από πού να γνωριζόμαστε? Αφού σε χαιρέτησε ο άνθρωπος, σαν να σε ξέρει. Ναι, με ξέρει, είμαστε μαζί στο Αρσάκιο. Αυτός έχει δισκοπάθεια, αλλά τα έχει και λίγο χαμένα. Α, τον καημένο. Ναι. Έπεσε. Ναι, μες στην πανιέρα. Καλά το λέει η παροιμία. Η γριά η από πέσιμο θα πάει. Να σας ακούσει ότι τη λέτε γριά. Σιγά την παιδούλα. Και πού πάνε τώρα? Τρέχουν για νοσοκομείο. Επιτέλους, τελευταία μέρα σήμερα, φεύγω. Άντε με το καλό. Αντώνη, λέμε αύριο που θα βγεις να έρθεις σπίτι. Σπίτι. Βέβαια, ο Μανώλης τώρα δεν μπορεί να σε περιποιηθεί. Εμείς θα σε φροντίζουμε. Θα σου μαγειρεύουμε, θα σε ταΐζουμε. Κορίτσια, τώρα δεν είναι ανάγκη, μπορώ να φάω και μόνος μου. Θα σε πλένουμε. Μπορεί να πληθεί και μόνος του. Εντάξει, τέλος πάντων. Όπως και να είναι, σας ευχαριστώ πολύ. Μάλιστα, σκεφτήκαμε να σε βάλουμε στο δωμάτιο της μάμας, στο διπλό κρεβάτι. Ναι, αλλά δεν ξέρω αν σε βολέψει το στρώμα, είναι πολύ μαλακό. Όχι, καλό είναι. Πού το ξέρεις εσύ? Δεν το ξέρει. Δεν το ξέρω. Απλώς βλέποντας την Χριστίνα τέτοια κορμοστασιά. Ναι, είναι πολύ καλό στρώμα, μου έχει κάνει πάρα πολύ ωραίο σώμα. Καλημέρα σας. Τι κάνετε? Πολύ καλά, εσείς? Άνοιξε το στόμα σου. Δεν θέλω ριζόγαλο. Άνοιξε το στόμα σου, είπα. Η κυρία Ουρανία έχει δίπλα χειρουργημένο τον άντρα της. Πώς πάει, καλά? Σήμερα καλά. Αλλά προχτές το βράδυ παραλίγο να τον χάσω τον Αριστίδη μου. Γιατί τι έγινε?
Καλά δεν τους είπες τι μου έκανε αυτό το τσόκαρο. Δεν βαριέστε τώρα, κυρία Ουρανία. Όχι, δεν βαριέμαι. Γιατί εγώ κόντεψα να μείνω χείρα. Τι συνέβη, καλέ? Αυτή η καταραμένη παγώνα. Ποια είναι η παγώνα? Η αποκλειστική που είχε φέρει ο Αντωνάκης. Καλά, είχες εσύ αποκλειστική. Για 2 νύχτες μόνο. Δεν αισθανόμουν καλά και λέω προκειμένου να πάρω το ρίσκο να μείνω ολομόναχος εδώ πέρα, δεν φωνάζω μια νοσοκόμα να έρθει να. Και έφερες ξένη γυναίκα και δεν το είπες σε μένα. Εδώ θα ήμουν μέρα νύχτα κερί αναμένω. Κι ήταν αυτή μια αναντάμπα παντάμ, ο Θεός να σε φυλάει. Καλά, και πού τη βρήκες εσύ? Πού τη βρήκα? Τη βρήκα εδώ. Από το νοσοκομείο. Αυτοί μου τη συστήσανε. Να ήταν μαύρη ώρα και η στιγμή. Γιατί τι σας έκανε? Στα πόδια της έπεσα της αναθεματισμένης να έρθει να κοιτάξει τον Αριστίδη μου που χαροπάλευε. Τι και δεν ερχόταν? Ήρθε που να μην έσωνε και μου έβγαλε τον Αριστίδη μου γκαστρωμένο. Ενώ δεν ήτανε. Ασπασία. Αχ, αφήστε τα τι πέρασα. Ακούς μάμα ιστορίες? Ακούω και μη χειρότερα. Αυτό λέω κι εγώ και μη χειρότερα. Ταΐζει τον παππούλη ριζόγαλο. Ας είναι καλά η καημένη. Σ' αρέσει το ριζόγαλο, Μπαρμπαμίτσο, Όχι! Ντοριτάκη, φέρε μου το ριζόγαλο εδώ τώρα. Ναι. Ευχαριστώ. Χριστίνα μου, πάρε και το ριζόγαλο του Αντώνη που δεν το τρώει. Έλα. Φέρτε γυρλάντες, φέρτε μου πάντες. Φτάνει ο καλός μου και έχουμε και ρωτή. Φέρτε μου ρούχα. Ποδαριρήρα, τώρα είναι πια. Ποιος καλός σου φτάνει, μωρή βλαμμένη? Το τραγούδι το λέει. Σκάσε, έρχομαι. Με το δεξί. Να τον ήσατε έτσι. Στρατούλα. Σιγά. Καλημέρα. Καλά ήταν, σιδερέντια. Λοιπόν, Αντώνη μου, έλα εδώ στο καναπέ. Έλα εδώ. Πρόσεχε. Τα μαξιλάρια όπως είπε ο γιατρός. Ναι, μην ανησυχείς. Πάρε το δεξί από εκεί. Πρόσεχε. Είμαι όσο ψηλά. Και θα το έχεις ψηλά συνέχεια. Εντάξει. Ασπασία, είναι έτοιμο το κρεβάτι πάνω? Μοσχομυρισμένα σε ντόνια που πουλένια μαξιλάρια του βάλα. Ούτε γαμπρός δεν θα κοιμηθεί σε τέτοιο κρεβάτι. Λοιπόν, τα μαξιλάρια και τα σεντόνια της μάμας θα τα φέρω στο δικό μου κρεβάτι. Όχι, τώρα δεν χωράμε και δυο απάνω. Εγώ θα κοιμηθώ εδώ στο καναπέ. Εγώ θα κοιμάμαι με τον Αντώνη. Με τον Αντώνη. Μα ο Αντώνης, αγάπη μου, πρέπει να μείνει μόνος του για να προσέχει. Του το είπαν και οι γιατροί. Δεν στο είπαν οι γιατροί, Αντώνη, να προσέχει? Ναι, το είπαν, πρέπει να προσέχω. Να προσέχεις γενικότερα. Ένιωσες και θα προσέχω εγώ. Μαντορίτα μου, είναι πολύ επικίνδυνο. Μία σου απροσεξία μπορεί να του στοιχείς πάρα πολύ ακριβά. Μην είμαστε υπερβολικοί. Εγώ πάντως το βρίσκω πολύ παρακινδυνευμένο. Εσύ, Μανώλη? Λέω, δεν. Ναι, είναι πράγματι πολύ επικίνδυνο. Ορίστε, το λέει και ο συγκατοικός του. Τι συμφέρον έχει? Σκέψου, Ντορίτα, κατά λάθος τώρα να πας και να του δώσεις μια κλωτσιά. Κλωτσιά! Ανατρίχεσαι τώρα, σκέψου. Του ξεκολλήσει το πόδι. Θεός φυλάξει. Όχι για να του ξεκολλήσει το πόδι. Γιατί πολύ θέλει, ακόμα δεν έχει δέσει. Θα έχω το νου μου. Με τη φωτιά πες, Ντορίτα μου, σκέψου, θα χάσουμε το πόδι να το ψάχνουμε. Λοιπόν, εμένα με συγχωρείτε. Καλά, αλλά ευχαριστώ πολύ, αγόρι μου. Άντε βρε. Σιδερένιος. Γεια σου, Μανώλη. Γεια σας. Βρε, Αντώνη, τώρα που μείναμε εμείς και εμείς, δεν λέμε στη μάμα τι κάναμε? Άσε μωρό τώρα, χαζομάρες, σιγά. Τι κάνατε? Να, στο νοσοκομείο έτσι κάναμε λίγα παιχνιδάκια. Στο νοσοκομείο? Χθες το βράδυ δεν μας πήρε χαμπάρι κανείς. Α, ευτυχώς. Δωρίτα! Ναι, έρχομαι. Κτίνος. Χριστίνα, δεν είναι αυτό που νομίζεις. Κάθαρμα. Χριστίνα, να σου εξηγήσω, μισό λεπτό. Σκασμός. Μισό λεπτό, δεν είσαι αντικειμενική, πρέπει να ακούσεις και τις δυο πλευρές. Σωστά. Πρέπει να σε ακούσω. Ένας πόνος! Δεν είναι τίποτα. Πονάει το πόδι όταν Γιάννη. Ήρθα να πάρω το βιβλίο μου. Μπορώ να σου μιλήσω μισό λεπτό? Τι θες? Δεν μ' άφησες να σου εξηγήσω. Στο νοσοκομείο. Κάποιος έρχεται. Πώς είσαι? Πώς να είμαι, χάλια πώς. Δεν είσαι καλύτερα? Τι καλύτερα, μωρά. Μια στιγμή στην άλλη νομίζω ότι. Θα δεις για πότε θα γίνεις περδίκη. Μακάρι. Από μένα θες τίποτα? Ναι, ένα ποτήρι νερό αν μπορείς να μου φέρεις. Δίψασες, Λεύκα μου. Στέγνος ο λαιμός μου. Αμέσως, σε ένα λεπτό.
δεν τα πάμε καλά εδώ μέσα. Είδες, εγώ φταίω πάλι. Όχι, εσύ είσαι πάντα αθώος. Λοιπόν, γιατί ακούς μόνο την Ντορίτα, κάτσε να σου πω τι ακριβώς έγινε στο νοσοκομείο. Δεν έχω καμία όρεξη. Χριστίνα, δείξε μου λίγο εμπιστοσύνη. Λες να μην ξέρω τι κάνω. Σου εύχομαι να ξέρεις. Αχ, θα πιει τις πορτοκαλάδες του, θα φάει τα ωραία μπομφιλέ του. Να δείτε για πότε θα καρδαμώσει. Πόσο σκοπεύει να κάτσει? Δεν ρωτάνε τέτοια πράγματα τους αρρώστους. Ναι, εγώ μια χαρά τον είδα. Το πόδι του το είδες? Μια θλάση είναι, θα περάσει. Η θλάση δεν έπαιξε γέλασε. Ξέρεις τι μπορεί να εξελιχθεί μια θλάση? Σε τι? Σε γάντρενα, βέβαια. Σε πάρα πολλά περιστατικά θλάση έχει παρουσιαστεί αυτή η επιδείνωση. Το περασμένο αιώνα ίσως. Στις μέρες μας όμως. Πάντως δεν μπορούμε να το διώξουμε. Σου πάει η καρδιά να πετάξει έναν άπειρο άνθρωπο. Πολύ πονόψυχη μου γίνες τώρα τελευταία. Πάντα ήμουνα. Να δούμε πότε θα αρχίσει να μας σχολιάζει η γειτονιά. Γιατί τι κάνουμε? Άσυλο καταντήσαμε. Κουτσί στραβή στον Άγιο Παντελεήμονα. Έλα, πάρ' το, δεν θέλω άλλη. Α, δεν θέλω τέτοιο, όλοι θα την πεις. Έλα, δυο γουλιές είναι, δύναμή σου. Έλα, μην μου φέρεστε σαν να είμαι μωρό. Αφού είσαι. Ντορίτα, θα πάρω ανάποδες, έτσι. Καλά, εντάξει, δεν είσαι μωρό. Δεν μου λες, αυγουλάκι θα φας σήμερα? Τώρα τι καταλαβαίνεις. Καλά, μωρέ, σε πειράζω. Έλα, μπράβο. Έλα, λίγο ακόμα. Άντε, με τις υγείες σου. Έτσι, μπράβο, είναι στο καλό παιδί που είσαι, άμα θέλεις. Τίποτα λίγο στην πλάτη να ρευτεί. Έλα, άντε, αρκετά, θα αρχίσω να διαλοστέλνω τώρα. Σπασί, τι μαγειρεύεις? Τίποτα προς το παρόν. Τι τραβάει η όρεξη σου, Αντώνη μου? Τίποτα. Τι τίποτα, κάτι θα έχεις λακταρίσει. Ωραία, πατάτες τηγανιτές. Αχ, ωραία! Και έχω φέρει κάτι υπέροχες οικολογικές. Ωραιότατες, μέσα στο σκουλίκι. Α, με συγχωρείς, αλλά έτσι φαίνεται ότι είναι ανώθευτες. Δεν τις έχουν ραντίσει με φυτοφάρμακα. Από εδώ και πέρα όλο τέτοια προϊόντα θα τρώμε. Έρχονται μέρες πείνας. Σε καλό μου. Νίσταξες. Ματιασμένη θα είμαι. Καλή εσύ κουτουλάς. Τα τελευταία βράδια δεν κοιμάμαι καλά. Τα τελευταία βράδια. Από τότε που ήρθε ο Αντώνης στο σπίτι. Τι σχέση έχει αυτό? Ο Αντώνης από δίπλα βογκάει. Βογκάει, άχου, θα πονάει φαίνεται ο καημένος. Ναι, έτσι φαίνεται. Κοντά του βέβαια βογκάει και η Ντορίτα. Η Ντορίτα, Συμπάσχει φαίνεται. έτσι φαίνεται. Άκου να δεις, Χριστίνα. Εγώ ξέρω από θλάσεις. Είχε ξαδέρφη Ματούλα. Τι εννοείς? Η Ματούλα δεν βόγκαγε σαν τον Αντώνη. Στο ίδιο σημείο την είχε τη θλάση. Με περνάς για καμιά που τρώει κουτόχορτο? Δηλαδή θες να πεις ότι τα βράδια ο Αντώνης και η Ντορίτα... Μη μου το θυμίζεις. Όχι, αυτό είναι ανήκουστο. Βέβαια. Ο Αντώνης δεν θέλει. Η Ντορίτα επιμένει. Είσαι σίγουρη για αυτό που λες? Τι, ένας στίχος μας χωρίζει. Όχι, Ασπασία. Αυτό δεν πρέπει να το ανοιχτούμε, δεν πρέπει. Όχι, βέβαια. Γιατί? Γιατί ο Αντώνης ήρθε εδώ για να αναρρώσει, όχι για να... Βέβαια. Δεν φτάνει που η γειτονιά μας λέει άσυλο. Θα μας περάσουν κι άλλα κουδούνια. Ασπασία, πρέπει να συνεργαστούμε για να σταματήσει αυτή η κατάσταση. Μέσα. Από σήμερα το βράδυ. Σκέψου τι όμορφο που θα είναι το παιδάκι μας. Από πού το συμπεραίνεις αυτό? Τι κίνηση είναι αυτή απόψε? Ενοχλώ, δεν ενοχλώ. Τι θέλεις, Ασπασία? Τη Χριστίνα ψάχνω. Τη βλέπεις πουθενά εδώ μέσα? Εκ πρώτης όψεως όχι. Τότε δεν είναι. Δεν μου την έχετε κρυμμένη. Ασπασία, η μάμα εδώ και μέρες κοιμάται στο απέναντι δωμάτιο. Ναι, αλλά τόσα χρόνια κοιμόταν σε αυτό το δωμάτιο. Είναι η συνήθεια. Καληνύχτα, Ασπασία. Καλό ύπνο να έχουμε. Καλά, αυτή η πόρτα δεν είχε κλειδί. Αγαπητή μου Ντορίτα, το παιδάκι μας αναβάλλεται για απόψε. Γιατί, μωρέ? Γιατί δεν γουστάρω να το κάνω παρουσία κοινού. Ελπίζω ότι δεν θα έχουμε άλλες επισκέψεις. Έλα. Δεν το πιστεύω. Μήπως μας έτσι, Ασπασία? Για τις αυξήσεις της κατώτατης συντάξης του ΙΚΑ και του ΝΑΤ προβλέπει το πόρισμα της Επιτροπής του Υπουργείου Εθνικής Οικονομίας που θα παραδοθεί στους αρμόδιους υπουργούς την ερχόμενη Πέμπτη. Οι εμπειρογνώμονες του Υπουργείου προτείνουν μηνιαία αύξηση 6.000 δραχμών από την 1η Ιουλίου του 1996. Αντίθετα, ο Υπουργός Εργασίας Ευάγγελος Γιαννόπουλος εισηγείται να εξισωθούν σταδιακά οι συντάξεις έως το τέλος του 1997 με τα 20.000. Χριστίνα, Να φτάσουν δηλαδή τι έγινες καλέ? 15.000 οι εκπρόσωποι της ΓΕΣΕ. Πέρασε ώρα χωρίς να το καταλάβουμε. Γιατί τι ώρα είναι τώρα? 11 και 5. Και δείχνουν τις ειδήσεις των 12.
Ό,τι θέλει να δείχνει, μωρέ. Κανένα σεβασμό στον τηλεθεατή. Πώς θα περάσετε? Σμερόπη, πώς θα περάσω. Πληκτικά. Πληκτικά και 15 ώρες. Δεν ήθελα να φύγω με την προσβάλλω, κατάλαβες. Μεγάλη παρέα. Μεγάλη, τώρα ανάλογα με το πώς θα το δείχνει. Θα είμαστε και 18 γυναίκες. Άντρες. Άντρες. Η Μερόπη έχει αρχές αυτά τα θέματα. Δεύτερη ημέρα της περιοδίας του Συνθράκη και ο Πρωθυπουργός Κώστας Σιμί... Για όλο είναι γαμότο. Δεν εξηγεί και τα κατάπια, γαμότο. Τι ψάχνεις? Μήπως είδες πουθενά τα γυαλιά μου? Μπα, από πότε τα έχεις χάσει? Σήμερα το πρωί τα χρειάζεται στο γραφείο, τα βρήκα. Μήπως τα ξέχασες το βράδυ της Μερόπης? Ποιες Μερόπης? Α, δεν τα χρησιμοποίησα. Βέβαια. Μήπως και ντούσετε? Όχι βέβαια. Ναι. Ή εδώ μέσα θα είναι, ή θα στα πήρε κάποιο χέρι. Ποιο χέρι μωρέ να πάρει τα γυαλιά μου? Ή εδώ είναι στο γραφείο. Τα μέρη που πας είναι μετρημένα. Σαν τα κουκιά. Μωρή, ξέρεις ποιος τα πήρε? Ποιος? Ο Άγιος Φανούριος. Γιατί τι του έκανα? Φανουρόπιτα λαχταράει. Άσε μας μωρή Ασπασία και εσύ τώρα. Θα τα βρεις. Τάξε μια φανουρόπιτα και θα δεις. Καλά. Μωρή Σόφη μας, μην κολοζόμαστε άδικα. Μπορεί να πήγε για άλλο λόγο στο σπίτι του Μανώλη. Μια σιγά, μωρή, μην πήγε να κόψουν κανένα πατρόν. Μπορεί να πήγε για καμιά δουλειά του εργοστασίου. Άμα είναι καθαρή, γιατί δεν σας το είπε? Πήγα στο σπίτι του Μανώλη. Αυτό να μου πεις. Καθαρός ουρανός. Εμένα Ασπασία μου με ξέρεις τώρα τι άνθρωπος είναι. Δεν σε ξέρω τι είσαι. Εγώ δεν βάζω με το νου μου το κακό. Αλίμονο καλέ. Εγώ σου λέω ότι περνούσε τυχαία από τη γειτονιά του Μανώλη. Είναι ο Μανώλης στο μπαλκόνι, τη βλέπει. Ελάτε κυρία Χριστίνα για ένα μπακάρντι. Ναι, μωρέ, έτσι έγινε. Και ρωτώ, γιατί έβγαλε τα γυαλιά της? Θες να σου απαντήσω? Όχι, Ασπασία μου, όχι, προς Θεού σε ρωτώ, γιατί έβγαλε τα γυαλιά της. Για να βγάλει τα μάτια της. Μα πας εσύ σε ένα ξένο σπίτι και βγάζεις τα γυαλιά σου. Εγώ, ούτε το παλτό μου δεν βγάζω. Και σκέψου, 2 λεπτά έμεινα εκεί μέσα. Αν έμεινα κανένα τέταρτο ακόμα, ποιος και τι άλλο θα βρίσκα Όλη δηλαδή. της την πρίκα θα βρίσκες. Δεν λέω βέβαια, δικαίωμά της είναι, μεγάλη γυναίκα είναι. Παρά είναι θα έλεγα. Αλλά μη μου πάρεις τάνης μωρή την Αγία. Βγες και πες τι κουμάσι είσαι. Και τώρα τι κάνουμε, Σοφή μου? Δεν ξέρω, Σπασία μου, δεν ξέρω εγώ ό,τι να πω το είπα. Τώρα άλλος έχει το λόγο. Ποιος? Τώρα δεν καταλαβαίνεις ή προσπαθείς να το αποφύγεις? Α, τη βρώμα. Ας μην κολαζόμαστε, δεν ξέρουμε. Βουλώστο, μην την καλύπτεις. Γιατί μπορεί να ανέβηκε για ένα μπακάρντι. Άψε ηλίθεια. Μας ντρόπιασε, είχε δεν είχε, αναθεματισμένη. Θα μας κουτσομπολεύει τώρα όλο το εργοστάσιο. Πω, θα φτάσαν στα αυτιά του Αντώνη. Αυτή ήταν όλη μας η κάψα. Γιατί? Για σκεφτείτε την τροπή θα νιώθει το παλικάρι να ακούει τέτοια χαμπέρια για την πρώην πεθερά του. Τα γυαλιά σου ψάχνεις? Τι ντουλάπα το χτυπιό. Α, την ντουλάπα. Έχεις να μου πεις κάτι? Χριστίνα, σε συζητούν δίχως γιατί και όχι άδικα. Εμένα γιατί? Αυτή η ζακέτα σου κάνει? Όχι, με στενεύει λίγο στους ώμους. Μάλιστα σκεφτόμουν να θυμηθώ να στη δώσω. Πάρ' τη βρε, γεια σου. Σε ευχαριστώ. Τι έλεγες λοιπόν? Μεγάλο μπλέξιμο, πού να στα λέω. Εδώ και τώρα. Παιδί μου, τα γυαλιά σου βρέθηκαν. Βρέθηκαν πού? Πού τα έχεις αφήσει εσύ? Εγώ σε ένα ταξί. Τελικά νομίζω ναι. Στου Μανώλη βρέθηκαν, Χριστίνα. Στο Μανώλη. Περίεργο, Βρε, Ασπασία μου, από καιρό ήθελα να σου μιλήσω. Τι συμβαίνει? Υπάρχει πραγματικά κάποιο μπλέξιμο, αλλά όχι με το Μανώλη. Με ποιον? Ένα, δεν το ξέρεις. Και γιατί δεν λες τίποτα? Δεν μπορώ, υπάρχει πρόβλημα. Τι, έχει κανένα κουσούρι? Όχι, Μαρή, τι κουσούρι να έχει. Τότε? Είναι μικρότερος. Μικρότερος από ποιον? Από ποιον, από μένα, καλέ. Όταν λέμε μικρότερος... Αχ, πως με σφίγγουν αυτά τα σκουλαρίκια. Καλέ, σε σφίγγουν τόσα ωραία σκουλαρίκια. Ναι, πάρτε βρε, Ασπασία, μην πάθω καμιά οτίτιδα. Α, καλέ, τι ωραίες. Μου έπεσε κιόλας. Καλέ, τι ωραίο που είναι. Α, υπέροχα. Α, Χριστίνα μου. Μου πάνε. Όνειρο. Και πού είναι τώρα τα γυαλιά μου? Στα δίχτυα της αράχνης. Παναγιά μου. Είναι κι άλλα, αλλά πού να στα λέω τώρα. Τώρα που το σκέφτομαι, αυτά τα σκουλαρίκια συνδυάζονται ωραιότατα με αυτήν εδώ την τσάντα. Με ποια, για να δω. Με αυτήν εδώ. Βέβαια, τώρα που το λες. Καλέ, τι ωραία τσάντα είναι. Α, δεν το συζητάω. Τώρα έδειξαν τα σκουλαρίκια. Άμα σου λέω εγώ. Η γριά σου την έχει στημένη απόψε. Δηλαδή? Θέλει να σε ξεμπροστιάσει. Αμάν, τι έπαθα. Εγώ πάω τώρα κάτω να μην υποπτευτεί τίποτα. Ναι, πήγαινε, Ασπασία μου, και ξέρεις εσύ ότι αυτό ξέρεις. Ξέρω, καλέ, τι το συζητάς τώρα. Το νου σου, Ασπασία. Μην ανησυχείς.
Φράνσις Φόρντ Κόπολα παρουσιάζει του Τζον Μπέλ, Μάρλον Μπράντο, Ρέι Ντελαβρέι. Σταμάτα πια, πας, έρχεσαι, ναυτία μου ήρθε. Η καλύτερη στιγμή στον έρωτα είναι όταν χάνεις κάθε αίσθηση της πραγματικότητας. Δον Ζουάν Ντε Μαρκό στους κινηματογράφους. Για τα ρουχαλάκια του μωρού μου και τα υπόλοιπα τα δικά μας. Μέχρι σήμερα είχα... Για κοίτα στο περιοδικό τι έχει τώρα. Τι μέρα είναι? Πέμπτη. Ελληνική ταινία έχει. Ναι, αλλά κοίτα ποια ελληνική ταινία. Τι σημασία έχει, όποια και να είναι, θα την έχουμε ξαναδεί. Τόσο κόπο σου κάνει να κοιτάξεις. Όχι, κανένα κόπο. Κοιτάξω. Πού ήσουν εσύ? Στο σούπερ μάρκετ πετάχτηκα. Ναι. Τι έχει? Πέμπτη. Πέμπτη, ναι. Είναι 10 παρά 20. Την Πέμπτη δεν βρίσκω. Δεν είναι... Περιμένω. Ναι, και εγώ περιμένω να βρω την Πέμπτη, διότι τα έχουν λίγο... Πώς τα έχουν βάλει, είναι ένα περίεργο αυτό τώρα, γιατί... Δεν το είναι ξεκάθαρο, κατάλαβες. Να σου πω τώρα, σαν πως κρατάνε και τα κανάλια τα προγράμματα. Ό,τι θέλουν να βάζουν, άλλα γράφουν, άλλα παίζουν, δεν είναι τώρα για το... Δεν πειράζει. Δες εσύ τι λέει. Θα κοιτάξω να δω τι λέει. Γιατί να βρω την Πέμπτη αυτό, άμα δεν την βρω πώς θα σου πω τι λέει. Βλέπεις χωρίς τα γυαλιά σου. Πώς το βλέπω. Ναι, λοιπόν. Είναι λίγο... Θα το βρω, άμα το βρω, γιατί θα στο κρύψω, δεν υπάρχει θέμα. Βάλε Χριστιανή μου τα γυαλιά σου να δεις καθαρά. Τι είναι αυτά τα γυαλιά? Δικά σου. Δικά μου αυτά τα γυαλιά. Χριστός και Παναγία στραβώθηκα η γυναίκα. Αυτά δεν είναι τα γυαλιά της Χριστίνας. Όρκο δεν παίρνω. Όρκο δεν παίρνεις. Τι ρωτάς την Ασπασία, καλέ? Δεν ξέρω εγώ τα γυαλιά μου, τα οποία εξάλλου τα έχω απάνω στο τραπεζάκι. Για φέρτε μου, βρε Ασπασία, μισό λεπτό. Ναι, αμέσως. Ωραία, δεν είναι? Τρέλα. Ορίστε τα γυαλιά σου. Να σε καλά, βρε Ασπασία μου. Τι είναι αυτό? Αχ, δόξα τω Θεώ, είδε το φως μου. Βλέπεις με αυτά τα γυαλιά? Φυσικά, πεντακάσαρα. Το παράθυρο. Γιατί γελάς? Με την ευλανίτη. Μεγάλες βλάκες. Ο Νίκος Ρίζος είναι. Το βλέπω, στραβή είμαι. Μετά όμως θα βγει ο ευλανίτης. Είναι αυτά τα γυαλιά της Χριστίνας. Τώρα που τα βλέπω... Ναι, είναι. Ταιριάζει αυτός ο σκελετός στο πρόσωπό της. Πώς? Σε овάλ πρόσωπο δεν ταιριάζει αυτός ο σκελετός. Πώς το λέτε εσείς αυτό? Τι δεν μου πάνε. Κούκλα είσαι, κούκλα. Σαν ανώμαλος μπανιστηρτζής είσαι. Α, όχι. Αυτό δεν θα το ανέξω. Άλλες προσβολές τελείωσε, δεν έχει. Η λαμπρή Ασπασία. Βάζεις τις λάμπες όπου να είναι, κορίτσι μου. Άνθρωποι. Μια ζημιά. Τα ποτήρια τώρα εσύ... τη τίκα μου, ψήψηψη, τη τίκα μου, τη τίκα. Εγώ πηγαίνω τώρα λίγο γιατί έχω μία... Το ντοριτάκι είναι πάνω. Το ντοριτάκι βγήκε για πλάτσικο. Τι έκανε? Βούτυξε ένα κλειδί του σπιτιού του Μανώλη και πάει να ψάξει για πιστήρια. Τι πιστήρια? Αν η μάνα της τον έχει εγκόμενο. Εγώ της είπα χωριό που φαίνεται κολαούζο δεν θέλει. Δηλαδή, αυτή τη στιγμή η Ντορίτα πηγαίνει στο σπίτι του Μανώλη? Τι σου λέω τόση ώρα? Πόση ώρα έχει φύγει? Τώρα θα κοντοζυγώνει. Κοντοζυγώνει? Άσε τώρα τη λολή γενέγκονή μου και κάτσε να δεις την εκπομπή. Όπου να είναι θα πλακωθούν στο ξύλο οι καλεσμένοι. Μισό λεπτό, κάτι ξέχασα.
Έπαθα την πλάκα της ζωής μου. Γυρεύοντας πήγαινες. Έλα, για πες μας στη συνέχεια. Όπο, μου φύγει μαγιά, Ωραίες εκφράσεις, κοριτσίστικες. Ντορίτα στο ψητό. Λοιπόν, ανάβω τα φώτα και ποιοι βλέπω να πετιούνται κάτω από το πάπλωμα. Η μάνα σου με το Μανώλη. Αυτό θα ήταν φυσιολογικό. Όχι και φυσιολογικό. Μπροστά σε αυτό που είδα. Φαντάζομαι. Τη μάνα σου με κανένα ράπι. Γιαγιά δεν τη λέμε πια τη λέξη αράπης. Αχ, πες τον και νεύρο, τι με νοιάζει εμένα. Έλα, βρε Ντορίτα, πια μας έσκασες. Με το τσιγκέλι στα βγάζουμε. Λοιπόν, πού είχαμε μείνει? Είχαμε μείνει εκεί που πετιόταν το πάπλωμα. Α, μπράβο, στο πάπλωμα. Με το που μπαίνω λοιπόν μέσα και ανάβω το φως. Μάμα! Ντορίτα! Όλα τα περίμενα. Αλλά και μια τρελή να ζητάει τη μάνα της. Καλά, Ντορίτα, πώς μπήκες εδώ μέσα, Με συγχωρείτε. Και στο είπα να πάμε στον Ίδρα Μάριο. Χίλια συγγνώμη. Τι χίλια συγγνώμη, Ντορίτα μου, έτσι ανοίγουμε την πόρτα του κάθε διαμερίσματος και μπουκάρουμε. Δεν περίμενα. Ναι, δεν περίμενες. Ξέρεις τι ζημιά τώρα μπορεί να έχεις κάνει στο Μανώλη. Ξέρεις σε τι φάση τον έκοψες. Μανώλη μου, ειλικρινά χίλια συγγνώμη. Να τη χάσει τη συγγνώμη σου, να μην είναι ανίκανο το παιδί. Καλά, εντάξει, δεν το ήθελε κιόλας, μην. Ναι, δεν το ήθελε, σε κατάτησε ευνούχο. Καταλαβαίνετε την τροπή μου. Ακόμα Μανώλης με τη Σάσα. Βρε την πετούγια. Γι' αυτό είναι κάθε 3 και λίγο στο εργοστάσιο. Πηγαίνει εκεί και ρίχνει παραγάδια λυσασμένη. Από αλλού το περιμέναμε, από αλλού μας ήρθε. Παρακαλούσα εκείνη τη στιγμή να ανοίξει για να με καταπιεί. Και τι τους είπες? Τι να τους πω, είχα χάσει τη μιλιά μου. Ακούτε ρε ζηλίκια. Για το Μανώλη και τη Σάσα λέτε. Για την εγγονή μου το λέω. Αχ, σας παρακαλώ, μην καταλάβει τίποτα η μάμα. Τι γίνεται? Τίποτα, εδώ χαζολογάμε. Πήρε κανείς τηλέφωνο η Σάσα? Η Σάσα? Μήπως πήρε τηλέφωνο η Σάσα? Όχι, εμένα όχι. Ούτε εμένα. Μήπως εσένα, γιαγιά? Και να μην κάνει εμένα. Ούτε άντρας είμαι, ούτε 25άρης. Γιαγιά. Α, καλά. Ευτυχώς δεν φάνηκε να κατάλαβε τίποτα. Είδατε που κολλαστήκαμε άδικα. Πώς την έπαθα εγώ. Τέλος πάντων, εγώ πάω στην κουζίνα. Έχω ένα νεροχύτη. Εντάξει, προλάβατε. Σπασάκι μου, ο Θεός να σε έχει καλά, αγάπη μου. Το Μανώλη και τη Σάσα πώς βρήκες και τους ειδοποίησες? Άστα, μην το συστάς, κίνησα γη και ουρανό. Εσύ όταν σου τηλεφώνησε ήσουν εκεί με το παιδί? Ναι, τώρα όταν λέμε παιδί, μην φανταστείς. Όχι, συγκριτικά το λέω. Α, συγκριτικά, ναι. Τι να τη γλιτώσατε? Σπασάκι μου, χίλια ευχαριστώ. Όχι, εγώ δεν το κάνω για να μου πεις ευχαριστώ. Τι μόνο καλά, δεν ξέρω εγώ τι είναι ιδιωτελής άνθρωπος είσαι. Σου στένεψε το σακάκι. Αυτό, ναι, πάρα πολύ. Ώρες μου κόβει την κυκλοφορία του αίματος. Αλλά πάμε πάνω, τον καλό στο δώσω. Όπως θα μπαίνει η άνοιξη, εγώ δεν θα γυρίσω να κοιτάξω. Κι έτσι ξαφνικά. Και φάτισε βλέπω. Ναι, είμαι λίγο. Θα βγείτε το βράδυ με τον. Με τον... όχι. Γιατί έχει τις κλειστές του? Όχι, έχει κάτι δουλίτσες. Α, το πουλάκι μου. Ναι. Βρε τι έχω πάθει. Τώρα! Καλησπέρα. Τι έκανες τόση ώρα? Δεν σας περίμενα τόσο νωρίς. Καλά, δεν σου είχαμε πει ότι 9 η ώρα τελειώνει η παράσταση. Και τι ώρα είναι τώρα? 10 παρά 20. 10 παρά πόσο? Τι ήταν αυτό? Ποιος είναι στην κουζίνα? Ποιος να είναι η Τιτίκα? Κάποια ζημιά έκανε. Ναι, το τι μου έχει κάνει σήμερα δεν περιγράφεται, δεν περιγράφεται. Τι σου έκανε πια το ζωντανό? Η ψυχή μου, ελάτε να σας δείξω, ελάτε. Έλα ρε μαμά, σε μια άλλη. Όχι, ελάτε γιατί εσείς τρέχετε στις διασκεδάσεις και στα θέατρα και εγώ βολόδερνα εδώ πέρα. Με την Τιτίκα βολόδερνες? Με την Τιτίκα, με ποιον άλλον να βολόδερνα. Άσε μας πια στην κούρασή μας. Όχι, γιατί δεν με πιστεύετε. Ελάτε να δείτε. Προχωρείτε, τι σας κοροϊδεύω, ελάτε να δείτε. Στον κήπο έξω. Τι κάνεις, εσύ χαζεύεις, δεν θα δεις τι έκανε η Τιτίκα. Για προχώρα. Έξω στον κήπο, από εκεί. Από εκεί στη εσένα θα το πούμε αύριο. Ξεκουμπήσου τώρα, ρε. Στην Τριανταφυλλιά. Τη μαγάρισε. Έρχομαι να σας δείξω. Ναι. Καλησπέρα σας, είμαι ο Παναγιώτης. Ο Παναγιώτης? Ο ανιψιός της κυρίας Σπυριδούλας για τη δουλειά στο Βεζινάδικο. Α, ναι, πέρασε μας ο Παναγιώτη. Ξέρετε, η θεία μου Σπυριδούλα μου είπε να έρθω
Και να πάμε μαζί στον κύριο. Ναι, περίμενε, κάθισε μισό λεπτό να πάρω το σακάκι μου και έρχομαι. Καλησπέρα. Καλησπέρα. Ποιος είσαι εσύ, μανούλα μου? Ο Παναγιώτης. Ποιος Παναγιώτης? Άντε πάλι. Έχω ραντεβού με την κυρία Χριστίνα. Εσύ είσαι λοιπόν. Ναι, εγώ. Το ξέρει βρει η μάνα σου ότι ήρθες εδώ πέρα? Αυτή με έστειλε. Α, τι σκύλα. Τη μάνα μου είπατε σκυλά. Δεν τρέπεσαι βρε για αυτό που κάνεις? Και τώρα να πω, η δουλειά δεν είναι ντροπή. Σαν δουλειά το βλέπεις βρε κοπρίτη? Τι να το δω. Σε πληρώνει καλά? Αυτό δεν το ξέρω, γι' αυτό ήρθα για να το κουβεντιάσουμε. Πού είναι αυτή? Ποια? Ποια άλλη, Χριστίνα? Α, πάνω, ντύνεται. Ντύνεται. Γιατί είχε εκδηθεί? Έτοιμοι, πάμε. Με το Παναγιωτάκι γνωριστήκατε, Ναι, μου το φύλαγε και αυτό ο Θεός. Μην το βλέπεις έτσι μικρό, πιάνει τα χέρια του. Το λέει και η παρεμία. Μικρό στο μάτι, μεγάλο στο. Τι λες, ρε, θα τα καταφέρεις? Θα βάλω τα δυνατά μου. Άντε πάμε, μέχρι το Βενιζλάδικο θα πεταχτούμε. Δεν με αφορά. Δεν θα αργήσουμε. Α, είναι και γρήγορος. Τι φλάτης και να αλλάζω μαλάχη. Αναχαθείς βρε σύγχαμα. Τώρα ταινία είναι αυτή που βλέπουμε. Γύρνα το να δω τη Βικτωρία Νταγκουνάκη. Αφήστε. Έχω τους λόγους μου που βλέπω αυτή την ταινία. Έχεις τίποτα καλό? Μια εξαιρετική ταινία. Αναφέρεται σε αποπλάνηση ανηλίκου. Ψεύτιες, ξορίες του Μπαρμπέρι. Α, μην το λέτε αυτό. Όλα βγαλμένα από τη ζωή είναι. Για έλα λίγο στην κουζίνα που σε φέρνω. Άσε με καλέ. Βρε, έλα που σου λέω τώρα. Για έλα εδώ να συνεννοηθούμε. Για... Παίρνα μέσα, μωρή, παίρνα μέσα. Δεν μου λες. Τι υπονοούμενο είναι αυτό που πετάς? Σε παρακαλώ, Χριστίνα, μάτια έχω και είδα. Τι είδες? Το Παναγιωτάκι. Μπορεί είσαι τρελή. Ο Παναγιωτάκης ήρθε για να το πάω στο Βενιζλάδικο να πιάσει δουλειά. Δεν είναι ο Παναγιωτάκης ο μικρός που μου έλεγες. Ο Παναγιωτάκης, Χριστιανή μου, φέτος τελειώνει το γυμνάσιο. Αυτό είπα κι εγώ. Ο δικός σου έχει βάλει το λύκειο, Άμαρη. Τέλος πάντων, όποιες ηλικίες και να είναι ο μικρός, πάει αυτό το τέλος. Μπράβο, βρε Χριστίνα, μπράβο. Δεν κατάλαβα, γιατί χαίρεσαι? Δεν είναι αυτά για σένα, ματάκια μου. Δεν είσαι εσύ για να μπλέκεις. Δεν είπε. Όχι, βέβαια. Το κατάλαβα κι εγώ, λίγο αργά βέβαια, το κατάλαβα. Θα δεις τι ωραία θα περνάμε τώρα τα βράδια. Θα βλέπουμε τηλεόραση, θα κουτσομπολεύουμε, θα κεντάμε. Δεν ξέρω να κεντάω. Θα σου μάθω εγώ. Έλα, μωρέ, έλα, σώπα, σώπα. Μη ρωτάς τι μου συμβαίνει κι είμαι απ' όλα κι όλους ξένοι. Μη ρωτάς γιατί ρερίζω, τη ψυχή μου τη χαρίζω. Μη ρωτάς, Χριστίνα, βλέπεις σε τι κατάσταση βρίσκομαι? Να σε βλέπω, αλλά αφού μου το ζήτησες δεν σε ρωτάω τι σου συμβαίνει, άστο. Νιώθω μια έξεψη, μια αναστάτωση, έτσι. Με πιάνει άνοιξη. Από πού? Ξέρεις τι παθαίνω αυτά τα νηξιάτικα βράδια? Αλλεργική ρινίτιδα. Όχι, όχι, όχι. Είναι κάτι άλλο. Θα σου το πω τώρα, θα σου εξηγήσω. Το μυαλό μου χάνεται. Η σκέψη σκορπάει. Το δε σώμα είναι έτοιμο να καρπίσει. Α, μην ανησυχείς, ακριβώς έτσι αισθάνονται αυτή την εποχή και μου σμουλιές. Όχι, εγώ μόνο την άνοιξη το παθαίνω αυτό. Ναι, μωρ, δεν σε ξέρω από άλλες εποχές. Φύγανε. Για πού λέτε να πάτε? Μάλλον για μπαρότσαρκα το βλέπω. Ωραία, έξοδος για κοπέλες. Καλά, την άλλη φορά θα πάμε στους ζώνες για υποβρύχιο σε ποτήρι. Χριστίνα, τη γιαγιά και τα μάτια σου. Ναι, τώρα θα τη βάλω να ξαπλώσει και θα παίζω κι εγώ γιατί είμαι πολύ κουρασμένη. Άντε, τσάω. Στο καλό. Να προσέχετε με το αυτοκίνητο. Ο Αντώνης με γυναίκα. Γιατί, παράξενο σου φαίνεται? Όχι, λέω. Βέβαια, είναι και το άλλο. Ποιο? Δεν το ξέρεις? Τι πράγμα? Α, δεν το ξέρει. Δεν ήθελα να το μάθεις από μένα. Ποιο πράγμα, Χριστιανή μου? Για το κουσούρι του Αντώνη. Ποιο απ' όλα? Το μεγάλο, το αγιάτρευτο κουσούρι του Αντώνη. Κοίταξε. Είναι κάτι, παιδιά, που
που δεν γίνονται άντρες. Και τι γίνονται? Πώς να σου δώσω να καταλάβεις, ρε παιδί μου, ο Αντώνης δεν είναι και πολύ φανατικός. Τι? Αυτό που άκουσες. Τι κοιτάγκας ο Αντώνης? Σοκαρίστηκες, το ξέρω. Δεν του φαίνεται. Καθόλου, μα καθόλου. Αυτό πια δεν το περίμενα. Κοίταξε να δεις τώρα στις μέρες μας συνηθίζεται. Μην κοιτάς, τα μέρισες τότε ήταν αλλιώς. Μην νομίζεις, συνέβαιναν και εκεί. Να, το βλέπεις. Όταν κανένα συγχωριανός έπαιρνε χαμπάρι ότι ο κανακάρης του την κούνε και την αχλαδιά, τον φόρτωνε στο μπουλάρι, τραβούσανε κατά το φαράγγι και έκτοτε δεν το ξαναβλέπαμε το ανώμαλο. Άλλα είσαι τότε. Καλά. Αυτή η αγαθοδιόλα η εγγονή μου δεν κατάλαβε τίποτα. Κοίταξε, τότε στην Ιταλία βρέμεν ήταν. Χριστίνα μου, δεν μιλάμε για το κάπνισμα. Σήμερα το κόβω, αύριο το ξαναρχίζω. Ή είσαι ταραντέλα ή δεν είσαι. Θες να πεις ήταν και τότε στην Ιταλία? Ασφαλώς. Αλλά ήταν κρυφή. Και το δικό μας το βόδι δεν πήρε χαμπάρι. Τέλος πάντων, τι μας νοιάζει εμάς, ας κάνει ο καθένας ό,τι θέλει. Το σπίτι μας και το κορίτσι μας να μην τροπιάζει από εκεί πέρα. Πάντως να σου πω, δεν θέλω να κάνεις κουβέντα για αυτό το ζήτημα. Δεν θέλω να βγει από μένα, καταλαβαίνεις. Εγώ και τι με νοιάζει εμένα, δεν πάνε να βγει και στη Σίγουρου, που θα έχει ήδη βγει. Πάντως θέλω να μου ορκιστείς ότι αυτό το μυστικό δεν θα το βγάλεις, θα το πάρεις μαζί σου. Καλά. Όχι καλά, θα μου ορκιστείς. Να σε θάψω. Άλλον όρκο. Στα κόκαλα του Περικλή μου που πιο ιερό δεν έχω. Έτσι, μπράβο. Θεέ μου, συγχώρα με την αμαρτωλή που ορκίστηκα. Ο Αντώνης, αδερφή. Τελειωμένη. Μόνο τα γέρ που δεν έχει βάλει. Αφού τα άκουσα και αυτό, μόνο για σένα, Λουκά μου, μην ακούσω τώρα. Για σε παρακαλώ, μέτρα της κουβέντας, εγώ είμαι μεσίνιος. Αχ, Λουκά μου, αυτά τα πράγματα δεν έχουν ομό. Ρε τον Αντώνη, όρκο θα έπαιρνα. Βρε, παιδιά, στο κρασί που πίνω, το είχα καταλάβει. Έλα, μωρή ασπασία. Άκου, σου λέω, παιδάκι μου, με την πρώτη ματιά μόλις μπήκε μες στο σπίτι. Γιατί τι έκανε? Αυτό ακριβώς. Δεν έκανε τίποτα. Είχε μέσα στα πόδια του 3 γυναίκες, βάζω και τη Χριστίνα μέσα και αυτός ούτε που να γυρίσει να κοιτάξει. Άρα κάτι δεν πήγαινε καλά. Και πες ότι το ρίδο του πέφτει τρελή. Η Χριστίνα πάλι του πέφτει μεγάλη. Εγώ όμως, εγώ. Όχι, όχι, ασπασία μην το συζητάς καθόλου, μα ήθελε μπορούσε. Βέβαια. Και τα σκριστά μου φοράγα και τα ξόβιζα και στις μεγάλες ζέστες άφησαν λίγο τη ρόμπα ανοιχτή έτσι να βλέπει. Και αυτός απτόητος. Θα ήταν τώρα ένας άντρας αυθεντικός, original. Και θα με έβλεπε σε αυτή τη φάση και δεν θα μου ριχνόταν. Μωρή, δίδυμα θα σου είχε κάνει. Καλέ, μην πας μακριά. Εδώ ο Λουκάς θα με έβλεπε έτσι. Δεν θα μου ρίχνε μια τσιμπιά. Δεν κατάλαβα γιατί με φέρνεις εμένα για παράδειγμα. Όχι, λέω επειδή εσύ είσαι έτσι πιο. Τι είμαι? Κρυόκολος. Ναι, αυτό. Μην το παίρνεις τώρα και προσωπικά. Μα γι' αυτό έπαιγε ο Αντώνης από το σπίτι των Μαρκάτων. Για να πάει να ζήσει με τον άλλον. Σιγά, σιγά, ρε παιδιά, θέλετε να πείτε ότι ο Μανώλης είναι. Ας ρε Λουκά, τώρα χωριό που φαίνεται κολαούζο δεν θέλει. Ρε παιδιά, εγώ το Μανώλη το ξέρω από μικρό παιδί, είναι αντράκι με τα όλα του. Όχι, Λουκά, μην το λες αυτό. Εγώ τον έχω δει να φορτώνει το τελάρο στην ταλίκα. Και λοιπόν, εκεί να δεις. Ένα σκέρτσο, ένα νάζι. Πώς το πιάνει το τελάρο, σαν την Άννα Μαρία Λογοθέτη. Αποκλείεται. Αφήστε τα λόγια. Την περίπτωση Μανώλη θα την εξακριβώσω εγώ. Δώστε μου 2 μέρες καιρό μόνο. Μήπως ήρθε ο Αντώνης? Γιατί ήταν έρθει από εδώ? Ναι, να πάμε σινεμά και έχει αργήσει. Α, νάτος. Άντε ρε Αντώνη, αργήσαμε. Έλα, προλαβαίνουμε. Έτοιμη είσαι? Μισό λεπτό πάω να βάλω φρύση στην τιτίκα και έρχομαι. Ασπασία! Τι γίνεται, Να, εδώ κοιτάω τη μόδα. Α, μάλιστα. Λέω να φτιάξω μια φούστα. Πολύ ωραία θα κάνεις. Ναι. Έλα να μου πεις τη γνώμη σου. Τη γνώμη μου, τι ξέρω εγώ από φούστες στην Ασπασία. Όλα και κάτι θα ξέρεις. Για να δω. Να, για δες. Μάλιστα. Για κοίτα. Εδώ. Αυτή τι σου λέει. Φοβερή. Τίποτα το άλλο κάτι κανένα. άλλο, Ξα- Εδώ κοίτα. Τι είναι αυτό, Παναγία. Φοβερό, Καλό. Ασπασία, τι να σου πω, όλες ωραίες είναι, ξέρω. Δηλαδή εσύ, αν ήθελες να βάλεις μία, ποια θα διάλεγες? Τι λέει ρε Ασπασία, εγώ να βάλω φούστα? Γιατί, έχεις ωραία πόδια. Μόνο τα πόδια είναι το πρόβλημα. Γιατί, τι άλλο? Έχω ανοιχτή λεκάνη. Αλλά δεν πειράζει, θα έχω εύκολη γέννα. Ξέρεις κάτι, Αντώνη, εγώ είμαι πάρα πολύ απελευθερωμένη. Ναι, Ναι, είμαι πάρα πολύ, ούτε που το βάζει το μυαλό σου. Κοίτα να δεις και δεν σου φαίνεται. Όχι, στο λέω να το ξέρεις. Φύγαμε. Ναι. Ασπασία μου, γεια. Γεια, στο καλό. Ναι, Σοφή, άκου το καινούριο. Θέλει και να αγκαστρωθεί. Ναι, σ' ό,τι έχω ιερό, παιδί μου. Στο οργίζομαι στην ψυχή μου. Ναι, μου το είπε κατά λέξη. Αμάν. Γεια σου, βρε Ασπασία, με τους χαλβάδες σου, Σκοβολάει, τι άρωμα είναι αυτό? Τον έφτιαξε σήμερα και λέω, δεν πετάγομαι να του τον πάω. Καλά έκανες.
Κρίμα που δεν πέτυχες και τον Αντώνη. Δουλεύει απόψε υπερορία. Δεν πειράζει, το ίδιο κάνει. Πέτυχα εσένα. Ναι. Λοιπόν, καφεδάκι, θες καφεδάκι? Από τα χεράκια σου. Πιανού. Πώς τον πίνεις? Με ολίγη. Με ολίγη έφτασε. Άντε. Σε 2 λεπτά είναι έτοιμος. Ωραιότατο βρε το διαμερισματάκι σας. Μπράβο σας. Καλό είναι, Κουκλίστικο το έχετε τα δυο σας. Ναι, αλλά ξέρεις, ο Αντώνης είναι πολύ τσαπατσούλης, βρε παιδί μου. Αχ, τι να κάνεις, Μανώλη μου, τα ανέχεσαι αυτά σε μια σχέση. Θέλω να πω σε μια συγκατοίκηση. Ναι, βέβαια. Λοιπόν, θα είναι έτοιμος. Πάω. Ναι. Έτοιμο και το καφεδάκι. Αχ, να σε καλά, βρε Μανώλη μου. Στον πέτυχα. Για να δω. Θαύμα. Άντε, και στο γάμο σου, βρε, στο γάμο σου. Να σε καλά. Άντε, βρε, τι τ' αργείς. Ποιο, το γάμο? Όχι, είμαι μικρός ακόμα. Μικρός παντρέψου ή... Είναι μέχρι να βρεθεί η κατάλληλη υποψήφια. Τώρα άμα δεν είναι υποψήφια και είναι υποψήφιος, δεν θα σκάσουμε κιόλας, Όχι και υποψήφιος, βρασμασία. Δεν βαριέσαι, Μανολάκι μου, γερό να είναι και ότι να είναι καλή οικογένεια να φτιάξετε κι όλα τα άλλα. Η αλήθεια είναι ότι σήμερα για να βρεις ένα σωστό άνθρωπο να φτιάξει σπιτικό είναι σπάνιο. Είδες, στα λόγια μου έρχεσαι τώρα. Υπάρχουν βέβαια και οι εξαιρέσεις, Ο Αντώνης, ας πούμε. Πολύ καλό παιδί ο Αντώνης. Εξαιρετικό παιδί, μην το συζητάς καθόλου. Αγόρι για σπίτι. Έχεις δίκιο. Είναι φτιαγμένος για οικογένεια. Ο άριστος οικογενειάρχης. Σπίτι, δουλειά, σπίτι δεν έχει. Δεν έχει, ναι, πράγματι. Αχ, ποιος θα είναι ο τυχερός που θα τον κουκουλώσει. Καλημέρα. Καλημέρα. Πώς κοιμηθήκατε? Είχα έναν εφιάλτη όλη τη νύχτα. Ήτανε, λέει, η Χριστίνα και τη γάνιζε σαφρίδια. Και περνούν απ' έξω οι 3 οι μακαρίτισσες οι αδελφές μου. Και τους μυρίζουν τα ψάρια και έρχονται μέσα και κάθονται όλες μαζί και δώσ' του φαΐ και δώσ' του πιωτό. Ανατρίχιασα. Τι είναι όταν τρως με πεθαμένες? Τι είναι, θέλει και ερώτημα? Μην της πεις τίποτα και λέει ότι είμαι γρουσούζα. Έχεις σηκωθεί? Έχει φύγει από πολύ πρωί. Την άκουγα που χαρχάλευε. Θα ήταν πολύ βιαστική, ούτε καφέ δεν ήπιε. Αίμα, δάκρυα κι υδρότας και μια σπάλτσας νότας. Ναι, τώρα. Ναι, έλα. Καλημέρα. Δεν μου λες, η κόμισσα δεν σηκώθηκε ακόμα? Ποια καλέ? Δεν είναι εκεί αυτή με χείρα? Όχι, γιατί δεν ήρθε ακόμα? Τι σου λέω τόση ώρα? Καλά, άφησε με τώρα γιατί μαγειρεύω. Καλέ, θα σας πω. Ακούσατε σήμερα το πρωί ειδήσεις? Ναι, γιατί ρωτάς? Μήπως είπαν τίποτα για κανένα τροχαίο? Όχι, 2 ληστείες είπανε, μια παιδοκτονία, έναν τεμαχισμό. Καλά. Να τα σαφρίδια της γρουσούζας. Καλώς την... Άψε! Μη λες ονόματα. Γιατί τι έγινε? Πού είναι η Μπουμπλίνα? Η Ντορίτα? Έφυγε. Δόξα σε Θεός. Γιατί τι έγινε, πήρε φωτιά το κορδελιό? Θα σου έλεγα τώρα τι πήρε φωτιά, αλλά δεν θέλω να σε ταράξω ακόμα. Ποιος είναι, Ασπασία? Είναι μια κυρία για ένα γκάλοπ. Διώξτε τα τσακίλια. Πες μου τώρα, γιατί είναι? Ασπασία, πρέπει να δείξεις κουράγιο με αυτό που θα σου πω. Πες μου, τι έγινε? Η Χριστίνα μας, το Χριστινάκι μας έπεσε θύμα απαγωγής. Απαγωγής! Άσε, μωρή, δεν πρέπει να ακούσει κανείς. Πώς είναι δυνατόν? Απήγαγαν τη Χριστίνα. Γιατί
Και σου φαίνεται περίεργο, τις προάλλες δεν είχαν απαγάγει αυτό το βιομήχανο με τους χαλβάδες. Το Χαϊτόγλου. Μπράβο, λοιπόν, αυτή η ίδια συμμορία πρέπει να είναι. Γιατί περιμένουμε, την αστυνομία. Κάτσε κάτω, μπορεί. Ποια αστυνομία? Αν μπλεχτεί η αστυνομία, μπορεί να τη σκοτώσουν τη Χριστίνα. Κανείς δεν πρέπει να μάθει τίποτα. Ούτε στο εργοστάσιο, ούτε εδώ. Και η Χριστίνα? Η Χριστίνα θα πάρουν μια απογωγή στη τηλέφωνο, θα μας ζητήσουν λίτρα, θα του δώσουμε το κατητής μας και θα τη στείλουν πακέτο. Θέλει υποθυμίες. Όχι. Προπαντός ψυχραιμία. Και πρόσεξε μη σε καταλάβει κανείς και την πάρεις εσύ στο λαιμό σου τη Χριστίνα. Εσύ! Αφήστε, εγώ. Σιγά, Χριστιανή μου, με γκρέμισε. Ναι, ποιος? Τι? Η Ντορίτα δεν είναι εδώ. Ναι. Ναι, πείτε μου εμένα, ναι. Σημειώνω. Ναι. 88 342. Ναι. Όχι, ναι, σημείωσα, ναι. Ναι, θα της το πω, ναι, μείνετε ήσυχος, ναι. Από ποιον περιμένεις εσύ τηλέφωνο? Εγώ? Από κανέναν. Σαν ταραγμένη μου φαίνεσαι. Εγώ ταραγμένη? Από τι? Γύρισε η Χριστίνα? Η Χριστίνα όχι. Άργησε, δεν άργησε. Όχι. Τι άργησε? 5 είναι ακόμα η ώρα. 5? Βέβαια. Για κοιτάξτε από εδώ. Κοιτάξτε. 5. Το λέει καθαρά η ώρα. Και από εκεί κάτω η ώρα είναι 5. Πάει. Τα άβαγε τα ψωμιά του. Μου το είχε χαρίσει ο πατέρας μου όταν φύγανε οι Γερμανοί από την Αθήνα. Εγώ λέω να πεταχτώ μέχρι το σούπερ μάρκετ. Δεν θα αργήσω, 2 λεπτά θα κάνω. Τώρα, αν κάποιος πάρει τηλέφωνο, εάν λέμε, και ζητήσει τίποτα λίτρα. Τι είπες, λίτρα? Τέλος πάντων, καλύτερα μην το σηκώνετε το τηλέφωνο. Παίρνω κάθε άσετος και ζητάει ό,τι θέλει. Πού στον άνεμο είσαι, μωρή. Α, σε βλέπω, να είσαι με το βαλέ, αλλά πού? Ωραία. Τι έγινε, κανένα νέο? Τίποτα. Ούτε φωνή, ούτε ακρόαση. Κι εγώ ψάχνω, μην νομίζω ότι μπορώ να κάνω. Δεν μπορώ να καταλάβω γιατί δεν τηλεφωνούν. Κι εγώ αυτή την απορία έχω. Τι να κάνει τώρα η καημενούλα, πού να είναι? Έννοια σου θα τον κλεντάει. Με τους απαγωγείς? Βέβαια. Με ποιον άλλον? Α, μην νομίζεις. Το περιποιούνται τώρα τα θύματά τους. Α, όλα και όλα. Έχουν αλλάξει και οι εποχές. Δεν είναι τώρα που τους φάνε στο ξύλο και τους κόβουνε τα αυτιά. Πάντως εγώ δεν την κρύβω άλλο. Άμα ανοιχτός θα πω την αλήθεια και στη Δωρίτα και στη γιαγιά. Να σου πω, Ασπασία, πρέπει να προετοιμαστούμε για όλες τις καταστάσεις. Δηλαδή? Εντόρος θα γίνει. Χείρα εργοστασιάρχης απαγάγεται μυστηριωδώς. Βούκινο θα γίνουμε. Και ξέρεις, πρέπει να συνεννοηθούμε τι θα λέμε όταν μας βγάλουν στις ειδήσεις στα παράθυρα. Εμάς θα βγάλουν στα παράθυρα. Ποιο θα βγάλουνε, μωρή, το Λουκά ή τη Γριά. Σκέφτομαι να βγω πλάτη. Έχω ωραία πλάτη. Θα φτιάξω και έτσι τα μαλλιά μου. Έχω και ένα εξώπλατο, δεν το έχω βάλει ποτέ. Για γύρνα να σε δω. Πώς είμαι? Για πες κάτι, μίλα. Εγώ το θύμα το ήξερα παιδιόθεν. Καλή είσαι. Μωρή, λες να βγω κι εγώ πλάτη. Αχ, δεν προφταίνω για ένα peeling. Αχ, μωρέ, εμείς κοιτάμε τις πλάτες μας και η καημενούλα Χριστουνούλα ποιος ξέρει που θα βολοδέρνει. Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Μέσα σε θυελλώδη ατμόσφαιρα διεξάγεται από τις 11 το πρωί συνεδρίαση της Κοινοβουλευτικής Ομάδας της Νέας Δημοκρατίας. Βουλευτές αντίλαξαν κατηγορίες και ίδρυς και λίγο έλειψε να έρθουν στα χέρια. Ο Μιλτιάδης Έβερτ προειδοποίησε με έκτακτο συνέδριο τους εσωκομματικούς του αντιπάλους, ενώ δεχόταν τα πειρά της Δώρας Βαγογιάννη αλλά και του Κωνσταντίνου Μητσοτάκη. Α, καλώς τη Χριστινούλα! Ως το διάβολο! Σου έχω κάνει γεμιστά, θα πας? Να τα φας εσύ! Ήρθε η Χριστίνα. Δεν την ακούσατε? Ανέβηκε απάνω. Δεν την ακούσατε? Ούτε μια καλησπέρα δεν μου είπε.
Έχει πάρα πολλά νεύρα. Μου είπε μην τυχόν την ενοχλήσει κανείς. Α, εγώ δεν τα δέχομαι αυτά. Τώρα θα τη βουτήξω. Αχ, να χαρείτε καλέ. Πατηγυρεύοντας. Η γαϊδούρα. Ποιος την πειράζει, ποιος την ενοχλεί. Γιαγιά, βρήκα ένα φόρεμα άλλο πράγμα. Γνήσιο καραβόπανο. Τσασκούνα θα σε. Η φόδρα του είναι από ξερά φύλλα ελιάς. Α, να το ψεκάσεις με μια συντάκου. Πρέπει να σας πω κάτι. Τι έγινε? Η ώρα είναι 11. Σε ρωτήσαμε τι ώρα είναι. Όχι, θέλω να πω... Δεν υπάρχει πια ελπίδα. Τι έπα. Το Χαρίτογλου το θυμάστε? Ποιο? Αυτό με τους χαλβάδες. Για να ήταν, αφού είχα ένα βαγάκι. Χριστίνα! Μας καταδέχτηκες και κατέβηκες. Βρε μάμα, πού είσαι όλη μέρα, σε πεθύμησα. Θα σας εξηγήσω. Χριστίνα, έλα να σου δείξω κάτι. Είσαι καλά? Καλά είμαι. Μην ανησυχείς, δεν κατάλαβαν τίποτα. Τίποτα. Όχι, τα μπάλωσα όπως. Κοίταξε να σου εξηγήσω. Όχι, όχι, δεν θέλω να μου πεις τίποτα. Μονάχα αυτό. Σε χτυπήσανε? Όχι. Σε περιποιηθήκανε? Και με το παραπάνω. Καλά, πήγε να πάω να ξεκουραστείς, θα σε δικαιολογήσω εγώ. Γαμώτο, έμεινα με το ξόπλωτο στο χέρι. Πάλι ετοιμάζεται να ξεπορτήσει. Ο Θεός να με βγάλει ψεύτρα, αλλά μου φαίνεται ότι είναι μπλεγμένη. Σε τι πράγμα? Για όλα την έχω ικανή. Εγώ λέω να πεταχτώ μέχρι την Αρχοντούλα. Πάλι. Αφού είναι άρρωστη, καημένα να την εγκαταλείψω. Τι έχει πια? Αποφρακτικό ήχτερο. Τι? Ναι, κι εγώ όταν το πρωτάκουσα τρόμαξα έτσι. Είναι κολλητικό? Κοίτα, μην μας κουβελήσεις τίποτα εδώ μέσα. Είστε τόσο ανίδες. Ο αποφρακτικός ήχτερος παρουσιάζεται όταν η χολή, η οποία παρασκευάζεται στο σηκώτη και πρέπει να πάει στο έντερο, κάπου κατά τη διάρκεια της πορείας της εμποδίζεται, οπότε χύνεται στο αίμα μέσα από το ίδιο το σηκώτη. Σαν γιατρή να μιλάς. Με τόσα βράδια δίπλα στην Αρχοντούλα τα έμαθα πια. Καλέ, κόψεις 2 βεντούζες και να δεις για πότε θα γίνει καλά. Καλά, άντε πάω τώρα. Άντε με τις ευχές μας, περαστικά της. Να είστε καλά, ευχαριστώ, άντε, γεια. Πίστεψες εσύ ότι πάει στην Αρχοντούλα? Πού στον κόρα πάει? Δεν καταλαβαίνεις. Για κουνκάν με τις άλλες τις κουρούλες. Α, τη σιγανοπαπαδιά. Μπυρίμπα, κουνκάν, ζάρια. Θεός να σε φυλάει. Να μου το θυμηθείς. Αυτή κάποια μέρα θα μας αφήσει στους 5 δρόμους. Θα χάσει ολόκληρο το εργοστάσιο στον Μπαρμπούτι. Ναι, ναι. Και τι ώρα ήταν όταν μαζεύτηκε? Περασμένες 12. Μπήκε μέσα σε την βραγμένη γάτα. Να εσύ εκεί την περίμενες. Καραούλη της είχα στήσει. Μόλις με είδε μου λέει «Αχ, Ασπασία μου, χάλια η Αρχοντούλα, χάλια». Έπρεπε να της πεις ποια είναι η Αρχοντούλα, μωρή, ήταν μακουπά. Ήταν όμως στεναχωρημένη. Κάτι μούτρα ανάσα, την πικρακουριά. Δεν θα σταύρωσε μπαλαντέρ, φαίνεται. Δεν μου λέτε. Μήπως υπάρχει Αρχοντούλα και κολλαζόμαστε άδικα? Πάψε ανόητη φως φανάρι. Έχει μπλέξει σε κύκλωμα χαρτοπεξίας. Κάνει αβέρτο, γι' αυτό έχει αυτά τα μούτρα. Θα κεντήσω πάνω στα λόγου σου τη σέλα με διαμαντοπέτρες σωρό του φεγγαριού το πήγαινα μες στο πελαγίσιο το νερό. Αγόρι μου, αγόρι μου, αγόρι μου, να σε χαρώ. Δεν μπορείς να το χαρείς να μου κάτω, αγόρι σου. Καλησπέρα. Τι έχεις, μάμα? Τίποτα, τίποτα. Σαν στεναχωρημένη μου φαίνεσαι. Α, και ευχές έχω. Γι' αυτό σου τραγουδάω, καλέ. Και μου χειροτερεύεις την κατάσταση. Κι εγώ είμαι για να σκάσω. Γιατί, βουλάκι μου? Έρχομαι από μια ενημερωτική συνάντηση που είχαμε για τους κορμοράνους. Τα πράγματα είναι πολύ άσχημα. Δηλαδή? Δηλαδή, η εξαφάνισή τους επιταχύνεται ανά τον κόσμο.
Καθημερινά εκατοντάδες κορμοράνοι ξεμψυχάνε σπαρταρώντας μέσα σε μολυσμένα νερά. Χριστέ μου, πω, ανατρίχιασα. Εξαιτίας της εγκληματικής αδιαφορίας των κυβερνήσεων υπολογίζεται ότι σε 5 χρόνια δεν θα υπάρχει ούτε ένας. Τους κακόμοιρους τι τους θέξανε. Για όνομα του Θεού, γιατί τέτοια κακία? Δεν ξέρω κι εγώ, από εκεί τη στιγμή δεν μπορώ να ηρεμήσω. Έχω διαρκώς μπροστά μου την εικόνα ενός κορμοράνου να αργοπεθαίνει μέσα στο πετρέλαιο και να μου φωνάζει «Σώσε με». Τι είναι κορμοράνος? Σκάσε μωρή πια! Γιατί να μην ξέρω για ποιον κλαίω? Τι διαβάζεις? Την πρόβα νηφικού. Θα βγεις? Ναι. Πάλι στην Αρχοντούλα πας? Ναι, αλλά απόψε είναι η τελευταία φορά που πάω. Γιατί? Φεύγει η Αρχοντούλα, φεύγει. Πού πάει? Στην Αυστραλία, έχει κάτι συγγενείς. Έγινε καλά. Περδίκη. Πώς και έτσι, αυτή ήταν του θανατά. Θαύμα, είπανε οι γιατροί, θαύμα. Α, θα σου λείψει, Πάρα πολύ. Εσύ είναι καλά η γυναίκα. Αυτό λέω κι εγώ, εσύ είναι καλά. Ήταν μια παρηγοριά για σένα. Δεν ήταν, λέει. Περνούσες τα βράδια σου. Τώρα θα καθόμαστε εδώ μαζί, θα βλέπουμε τηλεόραση, θα διαβάζουμε. Τι είναι αυτό, μωρή? Γιατί βρε Χριστίνα, σκέφτομαι να προετοιμάζομαι κι εγώ λίγο. Σε τι, μωρή, στο σεξ μετά τον τοκετό? Δεν έχω φτάσει ακόμα σε αυτό το Τι κεφάλαιο. να σου πω, μωρή, και εσένα πια, τι να σου πω? Πες καλό ταξίδι στην Αρχοντούλα από μέρους μου. Καλέ. Καλημέρα. Τι ώρα σηκώθηκες? Πολύ νωρίς, ήθελα να δω το ξημέρωμα. Γιατί? Γιατί Ασπασία η ζωή είναι όμορφη. Για όσοι τη χαίρονται. Σε όλες μας έρχεται κάποτε η στιγμή της ευτυχίας. Γιατί σου ήρθε σένα? Εμένα? Όχι. Θεωρητικά μιλάω. Θα φύγεις? Ναι, θα πάω στη Μοδίστρα, έχω πρόβα. Ωραία. Σκέφτομαι να κάνω ένα ντεπιές και δεν ξέρω πώς να κάνω τη φούστα. Να την κάνω στενή, εφαρμοστή, μίντι ή έβαζε ως το γόνατο. Θα αργήσεις? Αμπά, δεν θα αργήσω, όχι. Α, μην βιαστείς να βγάλεις τέτοια απόφαση, Ασπασία μου, για τη φούστα εννοώ, όχι. Δεν θα σκέφτομαι και μια εβδομάδα. Όχι, να κάτσεις να σκεφτείς. Δεν υπάρχει πρόβλημα, μην ανησυχείς με την ησυχία σου. Εγώ θα κάτσω εδώ με τη γιαγιά, θα τα πούμε. Τι θα πείτε? Πώς, τι λέει μια πεθερά με μια νύφη. Α, κατάλαβα. Θα σας ακούσει πάλι όλη η γειτονιά. Γιατί καλέ, τι έχουμε να χωρίσουμε? Γιατί τόσα χρόνια τι είχατε? Να σου πω, αν η γιαγιά μου αισθανθεί έτσι άσχημα, τι να της δώσω? Το πορτοκαλί το υπογλώσσιο. Είναι για την καρδιά, το έχω στη δεξιά τσέπη. Και άμα δεν της περάσει? Το πλακέ το άσπρο. Είναι για την πίεση, στην αριστερή τσέπη. Μάλιστα. Στη δεξιά τσέπη για την καρδιά, στην αριστερή τσέπη για την πίεση. Καλά, και να τα μπερδέψεις δεν πειράζει. Ό,τι και να τους δώσεις, καλό τις κάνει. Να την ξεκάνω, θέλεις? Μην ανησυχείς, μια χαρά είναι σήμερα. Τώρα, αργότερα δεν ξέρουμε. Έχεις δίκιο. Όσα φέρνει η ώρα, μπορεί να της έρθει καμιά σύγχυση. Αλήθεια, δεν μου λες, άμα συγχύσετε, τι παθαίνει? Δύσπνοια. Θα ανέβεις απάνω και θα φέρεις τη φιάλη του οξυγόνου. Ευτυχώς που μου το είπες. Θα βάλεις τη μάσκα στο πρόσωπο, θα ανοίξεις τη στρόφιγγα και θα βεβαιωθείς ότι βγαίνει το οξυγόνο. Και άμα δεν βγαίνει, πώς θα το καταλάβω? Θα το καταλάβεις. Θα μελανιάσει η γιαγιά που πάει να πει. Κουνήσα τη θέση σου, παιδάκι μου. Κουνηθώ, δεν ξεκουνηθώ. Άρα να έχω το μυαλό μου στη στρόφιγγα εγώ. Χριστίνα μου, και κάτι άλλο. Τι? Άμα δεις τα πολύ σκούρα, ανέβα πάνω. Άνοιξε το σιρτάρι στο κομμωτίνο της. Ναι.
Και έχω ένα μπιλιέτο με το τηλέφωνο του γραφείου Κηδιών. Μαριάννα, Χαθησιά. Γιατί, Χριστίνα μου, για όλα πρέπει να είμαστε προετοιμασμένες. Έτσι είναι η ζωή. Σωστά. Πρέπει να είμαστε προετοιμασμένες για όλα. Τηλεφώνησε ο Αντώνης, λέει θα έρθει το βράδυ. Ναι. Και τι μας το λες, να βάλουμε τη σημαία? Σας το λέω γιατί είπε ότι μας θέλει όλες μας να μας μιλήσει. Τι να μας πει? Τι να μας θέλει? Πού θες να ξέρω εγώ, γιατί ρωτάς εμένα? Δεν ρωτάω, εσένα γενικά ρωτάω. Τότε κοίτα αλλού. Λέτε να μας έχει τίποτα ευχάριστα? Ευχάριστα, δυσάρεστα, ανάλογα πώς θα το πάρει κανείς. Αφού θα έρθει ο Αντώνης, λέω να φτιάξω κάτι καλό για το βράδυ. Καλό, κακό, το λέω μόνο να μας κάτσει. Τι λες να φτιάξω, Χριστίνα? Ένα ζυχτήρ πιλάφι, ίσως. Λέτε να παντρεύετε. Σιγά βρε μάμα, τι έπαθες? Το μήλο μου, κάτσε στο λαιμό το μήλο. Μας πεις επιτέλους. Έφαγε το πριγκό, ένα τώρα κατέβηκε η μάμα. Καλά, εντάξει. Θα φύγεις? Ναι, λέω να πεταχτώ λίγο έξω. Άφησε τα πράγματά σου κοντά στην πόρτα. Ναι, αλλά δεν ξέρω από πού θα πεταχτώ. Από την πόρτα θα πεταχτώ, από τη βεράντα θα πεταχτώ. Λοιπόν, Αντώνη, τι σημαίνει αυτή η μυστηριώδη συγκέντρωση? Κάτι έχεις να μας πεις, Ναι. Λοιπόν, εγώ, όπως το ξέρετε βέβαια, σας νιώθω σαν οικογένειά μου, έτσι. Και εμείς σε θεωρούμε σαν μέλος της οικογένειας. Η αγαπημένη οικογένεια αυτού μας να μην μας ματιάξει. Σταμάτα βρε μάμα, λέγε Αντώνη. Λοιπόν, ακούστε. Δεν ακούω τίποτα. Αφού δεν μιλάει. Τι είναι βρε Αντώνη, λέγε. Κοιτάξτε. Να κοιτάξουμε να ακούσουμε. Θα κοιτάξουμε και θα ακούσουμε. Είναι οπτικοακουστική μέθοδος. Πάψτε πια. Όταν ήρθαμε με την Ντορίτα από την Ιταλία, εγώ ήρθα σαν φίλος της Ντορίτας. Ναι, έτσι σε γνωρίσαμε. Ερχόμενος όμως εδώ, με περίμενε μια μεγάλη έκπληξη. Κατάλαβα. Τι κατάλαβες? Βρήκε στην Αθήνα αλλαγμένη. Τι είχε αλλάξει καλέ? Πώς, τόσα έργα είχαν γίνει. Το Άκα στην Καλογρέζα, η γέφυρα στην Πετρουράλη. Πώς, εγώ δεν είμαι Πασόκ, αλλά το σωστό το λέω. Όχι, δεν με καταλάβατε. Δεν ήταν η Αθήνα που με εξέπληξε. Αλλά ποιος? Η έκπληξη αυτή στην οποία έχω προαναφερθεί με περίμενε εδώ. Δηλαδή, όταν λέω εδώ, εννοώ εδώ, μέσα στο σπίτι. Εγώ έχω ξεμείνει από τσιγάρα πάνω να πάρω. Κάτσε καλά να ακούσεις. Δεν πειράζει, μου το λέτε όταν θα έρθω, αν ξανάρθω ποτέ. Κάτσε βρε μάμα, δεν έχεις περιέργεια να ακούσεις? Όχι, όχι, καμία απολύτως περιέργεια. Τέλος πάντων, για συνέχισε βρε Αντώνη, να δούμε πού θα το πας. Ναι. Όταν ήρθα και με υποδεχτήκατε, εγώ έπεσα από τα σύννεφα. Γιατί? Δεν σε υποδεχτήκαμε όπως έπρεπε. Δεν σε περιποιηθήκαμε. Γιουβέτσι είχα φτιάξει, σαν τώρα το θυμάμαι. Τι περίμενες καλέ και σε σου στρώσουμε το κόκκινο χαλί? Μίλα και εσύ βρε Χριστίνα, σε προσβάλλει σαν Νικοδέσποινα. Με προσβάλλεις βρε Γαϊδούρη και δεν το έχω καταλάβει. Όχι, πάλι δεν με καταλάβατε. Η Ντορίτα μου είχε πει ποια είναι η οικογένειά της. Αλλά εγώ με το που μπαίνω μέσα, αντικρίζω μπροστά μου. Φτού γαμώτο το καλύτερο. Ποιος να είναι τώρα? Άνοιξε να δούμε. Καλώς το να... Καλησπέρα. Έλα, πέρασε. Μανώλη, πώς από εδώ? Διακόπτω κάτι? Ξέρεις τι διακόπτεις? Τι συμβαίνει, Μανώλη? Πρέπει να σας πω κάτι. Άστο, Μανώλη, θα το πει ο Αντώνης, άστο σε παρακαλώ. Ρε Μανώλη, τι ανακατεύεσαι τώρα? Συγγνώμη, όλοι το ίδιο έχετε να μας πείτε? Ναι. Όχι. Αρχίζω και κρευρίζομαι. Βρε παιδιά, πείτε ότι να πείτε να πάει στο διάλο. Αντώνη, πριν από λίγο πήρε τηλέφωνο η μάνα σου. Τι έγινε, πάθε τίποτα? Μάλλον εσύ θα πάθεις. Πήγε στο Μεσολόγγι το χαρτί για την κατάταξή σου. Τι? Σε μια εβδομάδα παρουσιάζεσαι στην Κόρινθο. Έκτο σύνταγμα πεζικού. Τώρα που θα πας φαντάρος και θα βάλεις το κακί, πρόσεξε μη κάνεις τρέλες και σε βάλουν φυλακή. Τώρα που θα πας φαντάρος και θα βάλεις το κακί. Τι θα γίνω, τι θα γίνω, τι θα γίνω εγώ με σένα. Σύλλογη σου, με τη μάνα σου και εμένα. Τι κάνεις εκεί, καλέ? Δεν βλέπεις? Σιδερώνω. Και γιατί κλαις? Έχω τους λόγους μου. Έχεις λόγους να κλαις όταν σιδερώνεις?
Τι θες να κάνω? Να χαίρεσαι. Δεν έχεις ακούσει διαφήμιση που λέει χαίρεσαι να σιδερώνεις. Άσε με σε παρακαλώ, Χριστίνα. Δεν μου λες. Του Αντώνη τις φανέλες σιδερώνεις. Του πιανού άλλου. Του τις έπλυνα με μοσχοσάπουνο. Θα του τις σιδερώσουμε σε χαρόνερο. Σταμάτα σε παρακαλώ το μυρολόι. Όλα τα περίμενα. Αλλά να μου το πάρει η πατρίδα. Από σένα με το πήρε η πατρίδα. Αλλά από ποια? Από καμιά, γενικώς. Έλα μωρέ, μην κάνεις έτσι. Τι ώρα δρόμος είναι. Τώρα που είναι στην Κόρινθο. Αύριο που θα βρεθεί στη Λίμνο. Στη Λίμνο. Στη Λίμνο, στη Σάμο, στον Ευρωκόπη. Υπάρχει περίπτωση να το πας στον Ευρωκόπη. Αναλόγως με το μέσον. Α, χρειάζεται μέσον. Αλλιώς το βλέπω τον Αντωνάκη στο δημότυχο. Εγώ πάντως είμαι γενικώς κατά του μέσου. Ναι, ας πήγαινες εσύ φαντάρος να δούμε τι κολοπηλάλα θα σε έπιανε. Γιατί δεν τρως? Δεν μου κατεβαίνει μπουκιά. Ψαχαριάζει για τον Αντώνη, Για ποιον άλλον? Πώς θα προσαρμοστεί? Πώς θα συνηθίσει που ήταν μαθημένος αλλιώς? Με τα μπομφιλέ του, με τις τσάρκες του, με τα φλερ του. Αμάν πια έτσι του λέγανε και χθες το βράδυ. Ξέχνα Αντώνη τις γυναίκες. Τι ψέματα. Ξέρεις πόσο καιρό θα κάνει τη γυναίκα. Αλλά τι καταλαβαίνεις εσύ? Remember the night you said I love you. Remember your vow. Ασπασία. Πέρασε να σε αποχαιρετήσω. Όχι. Τι όχι? Να μη σε αποχαιρετήσω? Θέλω να πω δηλαδή ότι αφού θα έρθω το απόγευμα από το σπίτι. Άλλο το απόγευμα. Αλλιώς είναι αποχαιρετισμός τέτα-τέτ. Ξέρεις κάτι, Ασπασία μου, ότι εγώ γενικότερα δηλαδή τους αποχαιρετισμούς τέτα-τέτ τους αποφεύγω. Γιατί συγκινούμε. Κλαίω. Δεν πειράζει. Είσαι όμορφος όταν κλαις. Όχι. Κάνεις πάρα πολύ μεγάλο λάθος. Δεν είμαι καθόλου όμορφος. Πρίζονται τα μάτια μου, τρέχουν οι μίξες μου, τα σάλια μου. Ένα μαύρο χάλι γίνομαι. Είναι πικρή η στιγμή του χωρισμού. Ασπασία! Σε παρακαλώ, σταμάτα. Εγώ σκέφτηκα... Να φύγεις! Μπράβο! Είναι η πιο σωστή σκέψη που μπορούσες να κάνεις. Μα δεν... Ασπασία! Σε παρακαλώ. Μην το κάνουμε πιο δύσκολο από ό,τι είναι. Θέλω να σου πω πως... Μη μιλάς. Άσε τις σιωπές μας να μιλήσουν. Ένα χρόνο υπηρετείς τελικά. Ναι, είμαι προστάτης γι' αυτό. Τι είναι ένας χρόνος. Ο Περικλής μου υπηρέτησε 3 χρόνια. Και να τα παράσημα και να οι βαθμοί και πλάκα τα γαλόνια. Η Δευτέρα παρουσιάζεσαι. Ναι. Θα πάω απόψε με τον Μανώλη θα πάμε και αύριο θα βγω μια βολτίτσα έτσι να δω την Κόρινθο και τη Δευτέρα... Καλό τόσο ανέστητη είσαι πια. Γιατί τι έκανα? Στρατιώτης πάει άνθρωπος, δείξε λίγη συμπαράσταση. Σιγά βρε μάμα, τι να πούνε και οι νέοι στο Ισραήλ που υπηρετούν 3 χρόνια. Τι να σου πω τώρα, άντε σήκω έλα να τον αποχαιρετήσεις. Εγώ τον αποχαιρέτησα προχτές. Προχτές? Βεβαίως, του είπε το αντίο όπως μόνο εγώ ξέρω. Στα χρόνια μου οι στρατιώτες τρώγανε σε καραβάνα. Μην το συγκρίνεις, άλλες εποχές. Τότε ήταν τουρκοκρατία. Όταν τα παλικάρια της γειτονιάς φεύγανε για να καταταγούν, τραγουδούσανε. Για του Φέκη δεν με νοιάζει. Ούτε βάζω πια μαράζι. Συντροφιά έχω τη λόγχη, τη γλυκιά μου ξυφολόγχη. Εγώ ξέρω ένα άλλο τραγούδι που λέει: όποιος πάει στο στρατό και δεν αγανακτήσει, του δίνω τη διεύθυνση να έρθει να με ψηφίσει. Είναι ένα καθαρά προεκλογικό τραγούδι αυτό. Λοιπόν, πρέπει να πηγαίνω, Ναι, άντε να πάτε, μην βρείτε και εκείνη στο δρόμο. Γιαγιά! Με την ευχή μου, παλικάρι μου, και με την νίκη. Στην Κόρινθο πάει, δεν πάει στην Κοριτσά. Μια οδηγία σου δίνω. Ήταν ή επιτάς. Το είπε το ρητό της Σπαρτιάτισσα. Να θυμάσαι ότι κρατάς στα χέρια σου την εδαφική ακεραιότητα και την εθνική ανεξαρτησία της πατρίδας μας. Εγώ, στα δικά μου τα χέρια. Άντε μωρ και εσύ κάθεσαι και την ακούς τώρα, άντε. Ασπασία! Σου έχω φτιάξει λίγα μπουρεκάκια για το δρόμο. Σε ευχαριστώ πολύ. Να είσαι υπάκουος. Να ακούς τα λοχεία σου. Σου δίνω τον λόγο μου. Θα έρθω στο πρώτο επισκεπτήριο. Περιμένω.
Χριστίνα, γεια. Στο καλό να πας, καλή θητεία σου εύχομαι. Σου ευχαριστώ. Και ό,τι χρειαστείς με διστάσεις, πάρε κανένα τηλέφωνο. Αμόρε, κοίτα μη σε ψαρώσουνε. Έννοια σου, Εντάξει, άντε. Να πάρεις και κανένα τηλέφωνο, Arrivederci. Δεν κοιμάσαι εσύ? Δεν μου κολλάει ύπνος. Γιατί τι έχεις? Σκέφτομαι τον Αντώνη. Τι ακριβώς σκέφτεσαι? Καλά, εσύ ούτε που τον βάζεις στο μυαλό σου. Όχι, πώς, τον σκέφτομαι. Λίγο. Αχ, θα φυλάει σκοπιά απόψε. Καλά, ακόμα δεν παρουσιάστηκε. Τους νέους βάζουν στα δύσκολα. Άλλα καθόλου δεν τρέπονται. Είναι και λεβέντης, πρώτο μπόι. Κάνει και σκοπιά. Ναι, εδώ που τα λέμε έχει παράστημα. Τον βλέπει ο εχθρός και το βάζει στα πόδια. Ποιος του είπαιναν έτσι? Λοιπόν, να δεις που τον πάρουν και τσολιά. Λες, Καλή, τέτοιο ντερέκ θα το αφήσουν εκμετάλλευτο. Αυτός λοιπόν είναι γεννημένος γεύσονας. Καλέ, φαντάσου με τη στολή. Έτσι με την πλησέ τη φούστα, με τσαρούχι. Καρκούκλος ήταν. Τσολιά στα ανάκτορα. Ανάκτορα δεν υπάρχουν, δεν πειράζει, θα τον βάλει στο προεδρικό μέγαρο. Άλλοι χάρη έχουν τα ανάκτορα. Να σου πω, μπορεί να τον βάλουν και στη Βουλή. Καλά, άμα το βάλουν στη Βουλή, όλα εκεί θα με δίθεν να τα δίζω περιστέρια. Να σου πω, και στο προεδρικό να τον βάλουν εμείς εκεί κάθε μέρα. Καλά, είναι δίθεν, να δούμε τι κάνει ο Στεφανόπουλος. Γύρω την ερωτητικού, γύρω την ερωτητικού. Και θα φωνάζουμε γεια σου τσολιά μας, γεια σου τσολιά μας. Αυτός όμως δεν θα μπορεί να μας απαντήσει. Όχι, δεν θα μπορεί, γιατί θα φάει καμπάνα. Αλλά μπορεί να μας μιλάει με τα μάτια. Μπορεί να κουνάει και το μουστάκι του. Θα αφήσει μουστάκι. Βέβαια. Τσολιάς χωρίς μουστάκι γίνεται. Δεν γίνεται. Άντε, βίβα, στην υγειά του. Να είναι καλά, Ένα φίλο θέλω και βγαίνω. Ήρθε μια κρύα από την πόλη και έφερε το χασιχάσι. Παναγίτσα μου να χάσει. Εγώ πάω για ύπνο. Τόσο νωρίς και σε παίξουν μια παρτίδα. Μπα, δεν έχω διάθεση. Κάτσε, βρε Χριστίνα μου, δίπλα στην Τωρίτα να της φέρεις γρουσουζιά. Το κακό στον καιρό. Βρε μάμα, μήπως μπορείς να πας πάνω στην ταράτσα να αφήσεις αν έφαγε τη τίκα. Ναι, άλλη όρεξη δεν έχω, τώρα να τρέχω στην ταράτσα. Για δεν έχει φάει. Μη σώσει! Σαν κάτι να έχει, μάμα. Τώρα τελευταία το έχω παρατηρήσει κι εγώ. Μην την ξεσυνερίζεσαι. Παραξενεύει ο άνθρωπος όσο γερνάει. Χριστίνα! Τι σημαίνει? Κηρύχτηκε πόλεμος. Τι? Οι Τούρκοι πέρασαν τα σύνορα. Μου λες, παιδί μου. Κάνε την καρδιά σου πέτρα, Χριστίνα μου. Πήραν τα ίμια. Ποια ίμια καλέ στην Αίγυπτο κοντεύουν. Το έλεγα η Χρυσούζα, το έλεγα. Στο Λουκά δεν έχουν πέσει. Οι Τούρκοι δεν έχουν. Πάμε να δούμε τι θα κάνουμε. Βάλε τηλεόραση να δεις τι λέει. Δεν λέει τίποτα. Το Μέγκα τι δείχνει? Το Μέγκα δείχνει τις τρεις κάριτες. Χριστέ μου, οι Τούρκοι θα καταλάβουν την Ακρόπολη και οι Έλληνες θα βλέπουν την Όλγα Χαρίτου. Παναγία μου. Χριστέ μου. Χριστίνα. Είχες εμπιστοσύνη στο Σιμίτη, Τι φταίω κι εγώ. Εσύ δεν έλεγες ότι δεν υπάρχει περίπτωση πολέμου. Έτσι πιστεύαμε όλοι, αλλά οι Τούρκοι. Εσύ γιατί βαράς τη στολή? Καλέσαν την κλάση μου, φεύγω για Καστελόριζο. Φεύγεις. Για Καστελόριζο. Ναι, έχω ήδη αργήσει. Πέρασα μόνο για να σε χαιρετήσω. Αντίο, Χριστίνα. Στο καλό. Δεν προσέχεις. Και όταν γυρίσω από τον πόλεμο, αν γυρίσω, θέλω να σου πω κάτι. Θα σε περιμένω. Τι είναι καλέ. Ο Λουκάς έφυγε για Καστελόριζο. Πάει κι αυτός. Είναι συνέχεια, θέλει κάτι να μου πει. Δεν ξέρεις τι θέλει να σου πει. Ξέρω. Τόσα χρόνια τον έψησες, τον τσιτσίρισες με τα καμώματά σου. Σταμάτα, έχω τύψεις. Τι σου ήταν μωρή να του δώσει τη χάρα να πεθάνει αραβωνιασμένος. Πάψε. Καλή δουλειά. Γρήγορα. Τα τυριά στο υπόγειο, τα λάδια στο πλισταριό. Από εδώ. Τι κάνεις εκεί? Τι κάνω. Θα αφήσω την ευκαιρία να πάει χαμένη. Θα γίνεις μαυραγορίτσα. Παλιά μου τεχνικό σκηνός. Ξανακάνεις, αν δεν τρέπεσαι. Γιατί?
Το εργοστάσιο πώς νομίζεις ότι το κτίσαμε. Στέ μου. Φεύγω τώρα, έχω πολλή δουλειά. Τι πας να κάνεις? Να μαζέψω βρούβες. Γρήγορα, φεύγουμε, φύγαμε, ελάτε. Άντε, έχουμε δουλειά. Στέ μου, πώς γίναμε έτσι. Τη Σάσα, πρέπει να ειδοποιήσω τη Σάσα. Άντε, φαρμακώστε πρωτού μας πάρουν χαμπάρι. Άντε ρε παιδί μου. Για βάλε εσύ. Έλα. Για βάλε και εδώ. Τι γίνεται, παιδιά, έχουμε κανένα νέο? Τίποτα ακόμα. Σε λίγο θα βάλουμε να ακούσουμε το Deutsche Welle. Κατάφερα και βρήκα μια μπομπότα. Κάτσε να φας μια μπουκιά. Έχουμε ακόμα κρέας. Είχα κάνει τις προμηθείες μου. Τι κρέας είναι αυτό? Τι κρέας είναι αυτό? Τι κρέας είναι αυτό? Κουνέλι είναι. Αυτό το κρέας δεν είναι κουνέλι. Να τα τώρα το είδες, το κατάλαβε. Αψιλήφια. Ασπασία, σε ρωτάω τι κρέας είναι αυτό. Ελάτε καλέ τώρα, τι κάνει νιάου νιάου στα κεραμίδια. Πούλαστο! Η τιτίκα. Μπίνγκο. Έκανες μωρή την τιτίκα στη Βάδο. Τι ήθελες να την κάνω, φρικασέ? Πώς μπόρεσες, βρε κτήνος. Όχι, δα, μη μου πεις ότι τη λυπάσαι κιόλας. Τόσες κλωτσιές τις είχες ρίξει. Απ' την ουρά την έπιανες και την έκανες βούρα. Κακά τα ψέματα, δεν είχε υποφέρει και λίγο η μακαρίτισσα. Όλους μας είχες δροσίσει. Εντάξει, το παραδέχομαι, υπήρξε μια κακούργα. Έπρεπε να γίνει πόλεμος για να τιμωρηθώ. Πάντως αστεία, νοστιμότατη συγχωρεμένη. Ντορίτα! Μάμα, φεύγω. Για το βουνό. Ποιο βουνό, καλέ. Έχουμε στήσει οχυρό στο λαμαμούνια για να μην πέσει στα χέρια του εχθρού. Α, μην το ξεχάσω. Έχω μαζί μου το κινητό αν με χρειαστείτε. Έχουμε κανένα νέο από Κόρινθο? Τον Αντώνη? Όχι, γενικά. Έχουν μεταφερθεί όλοι οι φαντάροι στο λουτράκι, στο καζίνο. Οι Τούρκοι όμως είπαν ότι δεν θα το βομβαρδίσουν το καζίνο. Για το καζίνο, όχι για τον Αντώνη. Τι είναι αυτό? Βομβαρδιστικό είναι! Κομμένη είσαι σήμερα. Ναι, δεν κοιμήθηκα καλά. Ναι, είναι αυτό. Να κοιτάξεις το ουρικό σου οξύ. Θα το κοιτάξω. Καλέ, καλέ! Ήρθε γράμμα από τον Αντώνη. Α, δεν ξέρω, δεν το άνοιξε. Είναι στο όνομα της Ντορίτας. Θες το δω, η Ντορίτα είναι παιδί μου. Τι σημαίνει αυτό? Του παιδιού μου το γράμμα είναι 2 φορές γράμμα μου. Εγώ έχω χρέος, το δώσω στην Ντορίτα. Ωραία, Μαρή, παράδοσέ το και με θα καταλάβεις. Τι έγινε, καλέ? Είσαι κοδό. Επιταγή. Σε επιταγές έχει το μυαλό της. Γράμμα από τον Αντώνη. Α, ναι. Και τα απάθεια. Άνοιξε το παιδάκι μου να δούμε τι λέει ο άνθρωπος. Ωχ, καλά. Ορίστε. Για να δούμε. Α, δεν είναι γράμμα, φωτογραφία είναι. Τι φωτογραφία Πού, είναι για να εδώ? δω. Σιγά, καλέ, πώς κάνετε έτσι για τον Αντώνη? Δεν κάνουμε έτσι για τον Αντώνη. Απλώς έχουμε καιρό να δούμε φαντάρο. Ορίστε, δείτε. Α, ο Αντώνης είναι. Ορίστε. Για. Και εγώ νόμιζα ότι θα δούμε ένα τοπίο από την Κόρινθο, τη διόρυγα. Γιαγιά, κοίτα τον Αντώνη. Τι έχει? Τίποτα δεν έχει, απλώς έβγαλε μια φωτογραφία στο στρατόπεδο. Ορίστε. Αντί να τους εκπαιδεύουν στη μάχη, τους βάζουν και ποζάρουν σαν τα σαχλοκούδουνα. Στρατό σου λέει ο άλλος. Άκου να δεις. Το άσκασε, λέει, από τις φυλακές της Κέρκυρας ο γνωστός βαρυπινίτης Αναστάσιος Κουτρούμπας. Βρήκε την ευκαιρία να δραπετεύσει την ώρα του επισκεπτήριου. Και τι μας το λες? Τι μας νοιάζει εμάς? Μας νοιάζει, πώς δεν μας νοιάζει, αλλά καλά να πάθουμε. Τι το θέλουν τα επισκεπτήρια? Σιγά, Χριστιανή, είμαι στα αυτή μου. Συγγνώμη, Αναστασία μου, αλλά έχω γίνει έξαλλη πια με αυτά τα επισκεπτήρια. Αχ, βρε μάμα, τώρα που το είπες επισκεπτήριο. Ναι, τι θυμηθήκες? Έχει την Κυριακή στο στρατόπεδο του Αντώνη επισκεπτήριο. Κιόλας, πότε πέρασε ο καιρός? Πότε πήγε? Σαν χθες μου φαίνεται. Είναι κι εγώ ούτε που το κατάλαβα πώς περάσαν οι μέρες. Την Κυριακή όμως πρέπει να πάμε το σύλλογο στον Αλφιό. Πρέπει να δούμε γιατί εξαφανίζονται τα χέλια. Α, δεν μπορείς να πας. Και σκέφτηκα μήπως μπορείς να πας εσύ. Εγώ, Ντορίτα μου, τι δουλειά έχω εγώ? Καλά σου λέει, τι δουλειά έχει η μάνα σου? Να τη δει και κανέναν γνωστός. Γιατί πήγε κανένας γνωστός με φαντάρο στην Κόρινθο? Να ξέρω. Δηλαδή και άμα τη δει γνωστός τι έγινε, τον κόμενο θα πάει να δει. Ντορίτα, τρελάθηκες, τι είναι αυτά που λες? Βάθρος έχει καταντήσει το στόμα σου. Τέλος πάντων, θα πάω εγώ. Και θα αφήσεις τα χέλια να εξαφανιστούν, όχι, Ντορίτα. Αυτό δεν θα το επιτρέψω εγώ. Καλά, μη μαλώνετε, θα πάω εγώ να δω τον Αντώνη. Αχ, βρε Ασπασία, μπράβο. Καλέ, τι λες? Πώς θα πας εσύ στην Κόρινθο? Βάζουν πούλμαν. Στις 9.30 ξεκινάνε από Ομόνια. Α, το έχεις ψάξει, βουλάκι μου. Ασπασία μου, όχι, με πούλμαν μεταξύ, το πληρώνω εγώ. Α, και εσύ, κουβαρντού. Τι δουλειά έχει η Ασπασία? Η Ασπασία θα κάτσει εδώ με τη γιαγιά και θα πάω εγώ. Τι να κάνω?
Μάμα, σε ευχαριστώ πάρα πολύ, Αλλήμωνα, παιδί μου, υποχρέωσή μου. Πώς ήταν, πώς τον είδες? Καλά, μια χαρά. Πάχινε, ψήλωσε. Ωραία, έβγαλε. Δεν τον πήραν τελικά για τσολιά, τον κόψανε. Δεν μπορεί να ξαναδώσει του χρόνου. Όπου να είναι πρέπει να ορκιστούν. Ναι, σε 10 μέρες ορκίζεται και παίρνει 48 ώρια άδεια. Α, ωραία, θα πάμε στην ορκομοσία και θα τον φέρουμε εμείς. Όπως θέλετε. Θα το κάνουμε σαν εκδρομή, να πάμε με τον καμπριολί της Ντορίτας. Δεν μπορώ να καταλάβω γιατί ξεσπιτωθήκαμε. Για να πάρουμε λίγο καθαρό αέρα. Τι καθαρό αέρα. Όλα τα βουστάζ έχουμε περάσει. Αχ, τι ωραία που είμαστε έτσι όλοι μαζί. Καιρό είχαμε. Ναι, κι εγώ πολύ το είχα επιθυμήσει. Γιατί δεν έχει οροφή αυτό το αυτοκίνητο. Αμάν πια, γιατί το ένα, γιατί το άλλο. Θα πάθω ηλίαση. Βρε, Αντώνη, βάλει λίγη μουσική. Ηλίσεις βάλε. Εκεί, άστο. Τι μας έγραψε η μοίρα, ποιος το ξέρει. Κι αν μας βρει μαζί και τ' άλλο καλοκαίρι. Ποιος το ξέρει, ποιος το ξέρει. Αν θα ζήσει ο έρωτας μας, ποιος το ξέρει. Κι αν το χέρι θα ενέψει άλλο χέρι, ποιος το ξέρει. Εδώ θα ξεχειμονιάσει και φέτος αυτή η αδέσποτη. Ήρθε η Σάσα. Πού τα κομμάτια ήταν. Στην Ήμπιζα. Τη γη της ακολατσίας. Και εμείς βγάλαμε όλο το καλοκαίρι στην Κερατέα. Γιατί άσχημα ήτανε. Δεν σ' αφήνω και κλείνω που χωράει μόνο ένα, δηλαδή εσένα. Δεν σ' αφήνω, δεν σ' αφήνω, κλείνομαι και κλείνω που χωράει μόνο ένα, δηλαδή εσένα. Πάλι ξέχασες το ραδιόφωνο ανοιχτό. Ανοιχτό. Θα μας έρθει κανένας λογαριασμός. Δεν σ' αφήνω, δεν σ' αφήνω, κλείνομαι και κλείνω. Ελάτε να δείτε. Δηλαδή εσένα. Δεν σ' αφήνω, κλείνομαι. Τι έχετε να πείτε. Βάλε να θυμιατίσω. Και τηλεφώνησε στον Παπαφώτη να έρθει το πρωί για ευχέλαιο. Dead woman walking. Γεια σας. Καλώς τη Χριστίνα. Κάθισε. Όχι, ευχαριστώ, προετοιμάσια. Κάθισε που σου λέω. Καλημέρα, καθόμουν, έχω μουδιάσει. Με το φίλο της κόρης σου, μωρή. Δεν το ήξερα. Να ξεραθείς. Δεν το ήθελα. Ούτε κι εγώ. Όλα εδώ πληρώνονται. Σταμάτα, Μαρία, να τρίχιασα. Αυτά σκέφτομαι συνέχεια, τι νομίζεις. Όχι και να σε εκτελέσει. Για όλα τον έχω κάνει. Μα στην ηλεκτρική καρέκλα. Σωστά. Μπορεί να βρει κανένα πιο παραδοσιακό τρόπο. Δηλαδή. Σταμάτα μια στιγμή να την ριγανίσω. Μετάγιωσε το μολογό. Σκάσε! Τα ψητά δεν μιλάνε. Παιδιά δεν έχεις μέσα σου. Για το κακό που έχεις κάνει και λίγα σου κάνω. Πηγαίνετε καλέ λίγο πιο και να τη γυρίσω, έχει αρπάξει το μπούτι. Έλεος, έλεος, έλεος. Ήρθες, βοήθειά σου. Σας έφερα αντίδερο. Τι είπε ο Παπαφώτης που έλειπα. Πήγε να σκάσει τη στεναχώρια του. Παραλίγο να μην κάνει τη λειτουργία. Τον ευλογημένο. Κάνει εκδρομή ενορία. Για πού?
Για την Κέρκυρα. Κέρκυρα, γουστάρω. Άντε τη Κερούλα, πάλι θα την κάνεις την εκδρομή σου, Έλα καλά, δεν πάω για την εκδρομή. Πάω να προσκυνήσω τον Άγιο Σπυρίδωνα. Καλά ρε Ασπασία, 3 μέρες να τον προσκυνάς. Εντάξει, θα δω και λίγο την Κέρκυρα. Εδώ άρεσε χάρη τους έφτασα μέχρι την Ήπιζα. Αφού συμφώνησε και η γιαγιά με το πίσω του παπά. Α, δεν γίνεται να μην το πω του παπά. Είναι διοργανωτής. Πότε φεύγετε? Την Πέμπτη το πρωί, αεροπορικός. Τις μάμες του το πε. Καλά που μου το θύμισες. Λοιπόν, 2,5 ώρες μέχρι την Πάτρα και 8 ώρες το πλοίο μέχρι την Κέρκυρα. Ετοιμάσει για τη Ρόδο. Να, wow, 2 ρουχαλάκια θα πάρω. Αύριο σαλπάρετε. Ναι, πρώτο Θεός. Δεν σου είπα τα δικά μου. Άσε, Ασπασία μου, τέλος άλλη ώρα, τώρα θέλω να συγκεντρωθώ, δεν έχω χρόνο. Εγώ την Πέμπτη. Άσε, Ασπασία μου, όχι να σου πω. Καληνύχτα, αγάπη μου, καληνύχτα. Και να ανάψεις μια μεγάλη λαμπάδα για τη Χριστίνα, την έχω ταμένη κι αυτήν. Καλά, καλά, μείνετε ήσυχοι. Να προσέχεις, να μην μιλάς σε αγνώστους. Καλά, δεν με ξέρετε. Να έχεις από κοντά τον Παπαφώτη. Από πόσο κοντά να τον έχω, θα μας παρεξηγήσει και η παπαδιά. Τι ώρα πετάτε το πρωί? Ξημερώματα. Του Κορφού και στο Κάμπιελο να με πας βαρχάρι θέλω, στο μαντούκι στη Γαρίτσα που βολτάρουν τα κορίτσια. Λα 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 λα. Κερκυραία, Κερκυραία, κίνησα απ' το Περαία κι αν τυχόν και δεν σ' αρέσω, μες στο πέλαο θα πέσω. Του Κορφού και στο Κάμπιελο να με πας βαρχάρι θέλω, στο μαντούκι στη Γαρίτσα που βολτάρουν τα κορίτσια. Λα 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 λα. Κερκυραία, Κερκυραία, κίνησα απ' το Περαία κι αν τυχόν και δεν σ' αρέσω, μες στο πέλαο θα πέσω. Στη Σπιανάδα και στο κάστρο όταν βγεις δεν βγαίνει άστρο κι όπως μου χτυπάς τα κούνια ξεσηκώνεις τα καντούνια. Λα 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 λα. Κερκυραία, ωρι Κερκυραία, κίνησα απ' τον Περαία κι αν τυχόν και δεν σ' αρέσω, μες στο πέλαο θα πέσω. Τράβα το κουπί βαρκάρι κι ακολούθα το φεγγάρι μέχρι να με απαντήσει πια και το ποντικό νησί. Κερκυραία, Κερκυραία, κίνησα απ' το Περαία κι αν τυχόν και δεν σ' αρέσω, μες στο πέλαγος θα πέσω. Ροτσέρι τραβά, να πάμε στα τα ταυλά. Πόσα τα λίρα γυρεύεις, να με πας και να με φέρεις. Τυράβα, τυράβα, 10 λίρα γυρεύω, να σε πάω και να σε φέρω. Τραβά, τυράβα, καρατσέρι, γρήγορα να πάμε. Τράβα και γρήγορα να πάμε. Λοιπόν, μου αρέσει πιο πολύ. Αντώνη! Ασπασία! Τι γυρεύεις εδώ στην Κέρκυρα? Εγώ, στην Κέρκυρα. Σε κατάλαβα. Τι πράγμα? Είσαι εδώ με το στρατό. Γίνεται μια άσκηση. Ναι. Παρμενίων. Δεν ξέρω, Δεν μπορώ να σου πω περισσότερα πράγματα. Δεν χρειάζεται. Κατάλαβα. Εσύ πώς ήρθες εδώ στην Κέρκυρα? Με το γίνει. Δεν εννοώ αυτό. Πώς ήρθες εδώ πέρα πάνω? Έκανε εκδρομή ενορία. Μάλιστα. Και πότε γυρνάτε στην Αθήνα? Μεθαύριο. Συντομεύετε το. Αυτό έχω να σου πω, Ασπασία. Συντομεύετε το. Είναι πολύ άσχημα τα πράγματα, Κοίταξε, είμαι σε δύσκολη κατάσταση τώρα και δεν μπορώ να σου μιλήσω. Αλλά λίγα σου λέω, πολλά να καταλαβαίνεις. Ελήφθη over. Παρακαλώ.
Έλα, Σπασία μου. Ρώτα τι κάνει η πρεσβυτέρα. Μην επαναλαμβάνεις ό,τι σου λέω. Τρέχα στο σούπερ μάρκετ. Πάρε γάλατα. Γάλατα! Σερβιέτες και κονσέρβες για την τιτίκα. Επισπεύδω το γυρισμό! Τι είπε, πώς περνάει? Η αιώνια Σπασία. Αντί να χαρεί το νησί μου, έλεγε τι να ψωνίσω από το σούπερ μάρκετ. Και αυτό είναι το ποντικονίσι. Γιατί το λένε ποντικονίσι? Να είμαι κι εγώ! Μάμα! Καλώς ήρθες! Καλώς όρισες, Χριστίνα μου! Καλώς σας βρήκαμε! Έλα, κάτσε, θα σε κουρασμένος. Θα σου πάρω εγώ τα πράγματα. Καλησπέρα. Καλώς όρισες. Από τη Ρόδο έρχεσαι? Από πού άλλον έρχομαι? Λέω κατευθείαν από το καράβι ή πέρασες και από το σπίτι της φιλενάδας σου? Όχι, από Πειραιά κατευθείαν. Πήραμε το πρωινό πλοίο και είμαστε εδώ σε 13 ώρες με το ρολόι. Τι έχεις εκεί? Σας έβαλα κάτι γλυκά, ροδίτικα. Μόνο στη Ρόδο τα βρήκα αυτά, μόνο. Ωραία, θα δοκιμάσουμε. Σας πήρα και από μια ομπρέλα. Τι ωραία. Είδες? Φοβερή, δεν ανοίξω. Ροδίτικη, παιδί μου, φαίνεται. Είχατε θάλασσα? Λάδι, το Ιόνιο λάδι. Το Ιόνιο. Εν αντιθέσει με το Αιγαίο, εκεί ήθελα να καταλήξω, στο οποίο είχε μποφόρ. Έχει παρατηρηθεί, όποτε σου λέει στο Ιόνιο έχει κάλυμα, στο Αιγαίο το πιάνει σιρόκος. Για πες μας, πώς θα πέρασες στη Ρόδο? Τι να σας πρωτοπώ, βρε παιδιά, για τα ενετικά κάστρα, τα καλντερίμια, το παλάτσο με τις 80 αίθουσες και τα γάλματα των Ρωμαίων, αυτοκρατόρων. Τι ωραία που τα λέει. Αφηγείται ωραία η μάμα. Εγώ πάλι πήγα στην Κέρκυρα. Όχι έτσι. Έκανα εκδρομή ενορία. Εγώ πάλι λοιπόν ένα περίεργο πράγμα. Δεν έχει τύχει ποτέ να πάω στην Κέρκυρα, μα ποτέ. Να πας, Χριστίνα μου, δεν μπορείς να φανταστείς τι όμορφα είναι. Σαν τη Ρόδο, καμιά. Ναι, τώρα κατά τύχη βλέπαμε την κασέτα που τράβηξε η Σπασία στην Κέρκυρα. Ναι, για να τη δω κι εγώ, γιατί κατά πως φαίνεται εγώ δεν θα πάω ποτέ μου στην Κέρκυρα, ποτέ. Να, αυτή είναι η Σπιανάδα. Αχ, ναι, Σπιανάδα. Τι ναι, πού το ξέρεις εσύ? Εγώ δεν το ξέρω. Εσύ δεν το είπες τώρα. Τι λόγο έχω να μη σε πιστέψω? Σπινιάδα, τι. Καλέ, αυτός είναι ο Αντώνης. Ο Αντώνης! Σαν να έχεις δίκιο. Όχι, δεν είναι ο Αντώνης. Καλά, με σηκώσει, δεν ξέρω τον Αντώνη. Βρε, μάμα, ο Αντώνης δεν είναι αυτό? Δεν βλέπω καθαρά. Εγώ πάω να φέρω το γυαλιά μου και θα σας πω μετά. Να, σε κάποιον κάνει νόημα. Πού? Και τι γυρεύει αυτό στην Κέρκυρα? Τίποτα, καλά, δεν είναι ο Αντώνης αυτός. Πού είναι ο Αντώνης? Μισό. Να, σε κάποιον φωνάζει, δες. Βοήθεια, έκασα το φως μου. Όχι, για μην κάνεις έτσι, διακοπή είναι. Έπεσε ο γενικός. Όχι, δεν έπεσε ο γενικός. Blackout είναι. Blackout. Έχει βυθιστεί όλη η Αθήνα στο σκοτάδι. Αφού απέναντι έχουν φως. Εγώ πάω να δω το γενικό. Πήγαινε και εσύ να δεις δίπλα να έχουν φως. Και εσύ πήγαινε να βεβαιωθούμε. Μην το αφήσουμε, ναι. Καλά σας το είπα, ο γενικός είχε πέσει.